Ρε παιδιά, μήπως έχω μεγαλώσει. Τι είναι αυτά? Ακούω πλοία και δακρύζω. Βλέπω μπαλκόνια και βουρκώνω. Τι έγινε? Και τα πλοία μπορεί να φεύγουν, αλλά τα τραγούδια μας μένουν, ε? Τα γλέντια μας, οι νότες, τα στιχάκια, τα φιλιά. Στήσαμε χορό, βρήκαμε παινιά κι ήρθαμε να πιούμε στην υγειά μας ρεπεριά. Κόμπρα στο καιρό, σαν τρία θεριά, κάποιον ταπεινό θα τραγουδάμε βασιλιά κι η ψυχή θα βρίσκει γιατριά στην υγειά μας ρεπεριά. Στην υγειά μας ρε παιδιά. Αχ, πάμε. Έτσι κι αλλιώς να επιστρέψω δεν μπορώ. Σε ένα παράδεισο που με διώξε και να βρίσκομαι, χάνομαι, απελπίζομαι, επιζώ. Κι όταν δεν έχω τι να κάνω, σε θυμάμαι. Λίγο τα δόντια, αριστάνω το χαστό. Αν ευκαιρίες, γιατί θέλω να θυμάμαι. Έτσι κι αλλιώς να επιστρέψω δεν μπορώ. Σ' ένα παράδεισο που με διώξε και να. Όταν θα νιώσεις όπως ένιωσα εγώ, το πρόβλημα μου όταν γίνει και δικό σου. Έλα!
φοβάται το παιχνίδι και το παίζει δικαστής. Τερατάκι της τσέπης, καθρεφτάκι της λύπης, κάποτε η μορφή της και φρικιών και αδιεξουσίας. Πήκαμπαλος, πήκαμπαλος, εγώ δικός σου αντίλαλος, πως αγίνος και χρειάζεις. Μα τη λύπη θα σου βγει, που το πάω εγώ, τι ζητάς εσύ. Αν δεις σωστά την απόσταση, δεν θα έχεις το τσεπάκι, έτοιμη τη συνταγή. Μα τι λες ρε μεγάλε, πόσο μου μοιάζες όλα, πεθαρά πάρτα όλα, άσε κάτι για το ψυχανάλι. Γι' αυτό μην μιλάς και μην μου κολλάς, για να το παίζεις σαν ζω παπάς, να ζητάς πολύ τη λύκια, μα δεν θα μην μου τις πας. Για αφού τη διώτη πατήσαμε, συνεχίζουμε με κόντρες μια σχέση τρυφερή. Και αφού κανείς δεν ευθύνεται, αυξάνεται και επιθύνεται του ανθρώπου η συμμορία, ζούγκλα οικογένεια. Πατριάρχης, όχις δεις. Γι' αυτό ο φίλος μου ο Παπακοσταντίνο μου λέει, δεν θα αφήνεις, μου λέει, να κλείνουν τα τραγούδια ο κόσμος τραγουδώντας, γιατί μετά δεν έχει διάθεση να χειροκροτήσει τον εαυτό του. Εσύ θα το κλείνεις. Αυτός ξέρει, δεν πάει άλλο, α, χαμός, κατάλαβε. Έτσι πάει. Λοιπόν, καλώς σας βρήκαμε. Θα χωριστούμε σε δύο μαδούλες τώρα. Οι από εδώ που είναι πιο πολλοί, όπως βλέπω εγώ, θα κάνετε αυτό. Και από εδώ οι πιο λίγοι, αλλά ενθουσιώδες. Παιδιά, οι αριστεροί πιάσουν το λίγο. Οι αριστεροί του χώρου εννοώ, καλά. Εδώ εσείς που δεν καταλάβατε τώρα από εδώ, από εκεί, κάντε ό,τι κουστάρετε, κατά συνείδηση. Έλα! Ένας φίλος για ταξίδι υπερπόδιο, για να κηρύξει την ανθρωπιά την καλοσύνη. Μα τι περάσανε καλά οι σαρακίνοι. Για το δικό του Θεό, του κόσμου παδικό, σε ένα σουλτάνο μπροστά το παγκαταδικό. Όλοι είναι αυτός απ' τα δεσμά, κι έτσι ο φίλος μας κοινάει να πει κι αλλού το κήρυγμα. Σε ένα πηγάδι σταματάει να ξεδιψάσει, μα μια γυναίκα δεν αρχεί να πλησιάσει. Ωραία στην όψη μα η καρδιά της δηλητήριο, με το κορμί της τον καλή σαλό μαρτύριο.
για το δικό σου Θεό. Μαζί σου θα καώ, πεις απλώσε τα χέρια και βγήκαν περιστέρια, πιστεύει αυτή. Με το άγγιγμά μου, κι έτσι ο φίλος μας κοινάει να μπει κι αλλού το κηρύγμα. Για να κάνουμε ένα δύσκολο, παρέα. Grazie piccolo mafioso maestro. Για το δικό του Θεό, του κόσμου το αδικό, σε ένα σουλτάνο μπροστά το πανκαταδικό, το λύνει αυτός απ' τα δεσμά του. Κι έτσι ο Φραγκίσκος κοινάει να μπει κι αλλού το κήρυγμα. Έλα! Το λιβερό, τα λεκάτε, πως η Φραγκίσκο Μάρτι με τα πιλόνια βρέκει κάρ. Ωραία. Στη διάθεσή σας, αγαπητέ μου. Πολύ καλησπέρα σας. Καλησπέρα στους Έλληνες Αμανταχού. Καταλάβατε τώρα τι να κάνουμε εισαγωγές. Αυτό που είδατε εδώ, αυτό θα συμβεί απόψε. Καιρό είχαμε να τον δούμε. Προσπαθήσαμε να τον στριμώξουμε. Πολλές τρέχει από εδώ, τρέχει από εκεί. Τώρα θα φύγει σε λίγο για καλοκαίρι. Τι καιρό έχετε να με δείτε. Επαγγελματίας φίλος είμαι. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά έχουμε καιρό. Σε όλων όλων τις εκπομπές έχω παρελάσει. Ναι, αλλά έχεις να έχεις καιρό. Αστεία. Για μένα, ναι. Πολύ και επειδή θα αρχίσει τώρα τις καλοκαιρινές περιοδίες και τα λοιπά, είπαμε να τον αρπάξουμε. Να πούμε μερικά όσα προλάβουμε από τα ωραιότερα του τραγούδια και όχι μόνο δικά του και φίλων. Φίλοι και συνεργάτες εδώ, ωραία παρέα. Τι καλύτερο. Μια πολύ ωραία βραδιά. Καλησπέρα, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Πολύ. Για άλλη μια φορά. Αγαπημένο Λαβρέντιο. Κοίτα. Η αλήθεια είναι ότι είναι ένα, πώς να το πω, επαιτειακό το κόλπο αυτό τώρα, κάπως έτσι. Με την κυκλοφορία ενός καινούργιου μου δίσκου. Κυκλοφόρησε και θα κυκλοφορήσει κανονικά σε, ένα special, σε μια special έκδοση με DVD, με συνέντευξη μέσα κτλ. Βιβλιαράκι. Ο δίσκος λέγεται Άλλαξαν πολλά. Και το έτσι το νιώθω κι εγώ, αφού το άλλαξαν πολλά. Πραγματικά άλλαξαν πολλά. Κλείνει μια δεκαετία σκέψεων, ιδεών. Το λέμε και στο DVD μέσα, έχουμε και αποσπάσματα από πράγματα που γίνονται την τελευταία δεκαετία. Αν μπορώ να χωρίσω δηλαδή την πορεία μου στη συναυλία που είχα κάνει στο Λυκαβητό και λεγόταν τόσα χρόνια μια ανάσα και ήταν η προηγούμενη 20ετία, από τότε μέχρι σήμερα 10 χρόνια. Σε αυτά τα 10 χρόνια μεσολάβησαν 3 δίσκοι και μεσολάβησαν και 10 καλές συνεργασίες. Έκανα 3-4 καινούριους φίλους, πολύ αγαπημένους, πάρα πολύ. Ο Πάνος, η Δήμητρα είναι άνθρωποι, η Δήμητρα είναι οικογενειακή μας φίλη, πια κάνουμε παρέα και εκτός. Ο Πάνος, η Παυλίνα, η Παυλίνα είναι ένα άτομο. Πριν είχα πει σε κάποια συναυλία για την πρώτη περίοδο που είχαμε βγει, πρώτη περιοδία της, ήταν μαζί μου η Ελεονόρα Ζουγανέλη. Μένα πρωτοβγήκε σε συναυλίες. Και της λέω, τελειώνοντας, το είπα στον κόσμο. Τώρα ήρθες μαζί μου. Μετά από μερικά χρόνια θα με παίρνεις εσύ. Προς το πάνω ακόμα δεν έχει πάρει τέτοια ανάγκη, αλλά λέμε τώρα. Το ίδιο λέω και για την Παυλίνα. Τώρα ήρθε μαζί μου η Παυλίνα. Μετά από μερικά χρόνια, τότε σίγουρα θα υπάρχει ανάγκη, θα με παίρνει εσύ μετά συναυλία. Λοιπόν, γνώρισα κάποιους ανθρώπους πολύ έντονα και με αυτούς τους ανθρώπους, τον Κότσερα που έγινε αδερφός μου, όπως σου είπα. Με τον Βασίλη, κάναμε το Λέκα, κάναμε περιοδεία στο εξωτερικό, κάναμε συναυλίες. Τον Παναγιώτο Μάργαρη, ξεκινήσαμε μια τεράστια περιοδεία. Κιθάρα, φωνή. Και έτσι προέκυψαν και οι Άγγελοι ζουν ακόμα στη Μεσόγειο. Ξεκινώντας με τον Παναγιώτη περιοδεία σε όλη την Ευρώπη, ήρθαν οι άνθρωποι τότε και λέγανε, μα είστε πολύ καλός και τέτοια, ξέρει. Και έτσι γνωριστήκαμε όλους αυτούς τους ανθρώπους. Τέλος πάντων, γίναν όλα αυτά τα πράγματα μέσα 10 χρόνια. Αυτά τα περικλείουμε στη σημερινή βραδιά. Θα σας παίξω μερικά τραγούδια, να μην σας κουράσω πολύ. Αυτά που θεωρώ πιο χαρακτηριστικά, 2-3 καινούρια, στα οποία υπάρχει και μια έκπληξη μέσα στα καινούργια τραγούδια.
ένα παμπάλαιο το οποίο όμως το έχουμε κάνει σαν να είναι σαν καινούριο. Και μετά θα τραγουδήσουν οι άνθρωποι αυτοί, αγαπημένοι μου, οι εξαιρετικοί αυτοί τραγουδιστές που είναι εδώ σήμερα. Καλησπέρα, Δήμητρα. Καλησπέρα. Καιρό έχω εσύ εδώ, πολύ καιρό. Δεν σε βλέπω, γιατί με έχει κρύψει όλο βράδυ. Τι κάνεις, Δημητρούλα μου. Καλώς ήρθες, καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πολύ για το κάλεσμα. Για λέγε, πώς τα βλέπεις τα ζητήματα. Τι να πω τώρα, να μιλήσω για την πορεία του Λαβρέντη, δεν το συζητώ, αυτό είναι... Φάνηκε μέσα στο χρόνο η πορεία του και η αξία του, το πόσο σπουδαίος καλλιτέχνης είναι. Εγώ θεωρώ ότι είμαι τυχερή που υπάρχει στη ζωή μου ο Λαβρέντης, επίσης και η γυναίκα του και το παιδί του, κάνουμε παραίτσα συχνά, γιατί θεωρώ ότι έχω έναν πάρα πολύ καλό φίλο και αυτό που τον... διακρίνει είναι τα χαρακτηριστικά εκείνα, το ότι είναι ένας θαραλέος άνθρωπος, γενναιόδωρος, έντιμος, ευθύς, στοργικός, τρυφερός. Φτάνε. Και όχι μόνο για την οικογένειά του, αλλά και για τους ίδιους τους φίλους του. Θέλω να είναι πάντα στη ζωή μου. Αυτό. Α, πρέπει να πω κάτι για τη Δήμητρα και θα ακούσετε ένα απόσπασμα και από εδώ και από αυτό. Ετοιμάζουμε ένα εξαιρετικό δίσκο, γιατί έχει χρόνια να τραγουδήσει. Και για μένα είναι μία από τις τρεις-τέσσερις σπουδαιότερες τραγουδίστρες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Εγώ τώρα δεν θα... Δεν είναι η θέση μου τώρα να μιλάω για τον Λαβρέντη, ούτε είναι σωστό να μιλάω εγώ. Απλώς θέλω να πω την αίσθηση που έχω εγώ για τον Λαβρέντη είναι τραγουδάει από την πρώτη στιγμή που τον άκουσα, τραγουδάει πέραν το πόσο ωραία τραγουδάει, σαν να αναπνέει, αλλά και κυρίως γράφει τα τραγούδια του σαν να είναι κάτι πολύ απλό. Σου δίνει μια αίσθηση ότι είναι πολύ απλή υπόθεση να γράψει ένα πολύ ωραίο τραγούδι. Αυτή η αίσθηση λοιπόν που μου μεταδίδει είναι υπέροχη και με χαλαρώνει. Ναι, ναι. Ακόμα κυρία Δήμητρα Παπίδου, παιδιά, σοβαρευτείτε όπως αρμόζει την κατάσταση. Σε κάποιον τη ζωή της. Μα
δουλειά μας, ρε παιδιά. Θέλουμε να βαπτίσουμε σήμερα. Παγκόσμια πρώτη. Ναι. Ένα καινούργιο μας τραγούδι. Ένα καινούργιο τραγούδι. Ετοιμάζουμε, όπως σας είπα, ένα δίσκο με την Δήμητρα. Η στίχη ενός παλιού μου φίλου και ανθρώπου που μου έγραψε παλιά τραγούδια, είχε γράψει το δημότικο blues του Γιάννη Μπαξ Πυρόπουλου. Η μουσική είναι δική μου. Λέγεται Σαλόμη αυτό το τραγούδι. Κάνει ένα δίσκο η Δήμητρα, ο οποίος έχει να κάνει με όλες τις γυναίκες. Η γυναίκα μέσα της. Από τη Σαλόμη μέχρι την Τζάκη Ωνάση. Παραβολές δεν θα σου πω. Δεν είμαι εγώ σαν τον Χριστό. Αφού ξανά θα σ' αρνηθώ στις περιπέτειες των ιστών μπλεδωμένη. Σαν τι αφιόνι να έχω πιει, μες στην ψυχή μου μια γιαχή πληθαίνει. Όλοι στους δρόμους τριγυρνούν, έξω από μένα μ' οδηγούν. Όλοι οι νόμοι μ' αγνοούν, εκεί μετέωροι θα μ' βρουν. Να νικώ, αφού για τα αύριο όλοι ζουν, όμως ποτέ καλέσει τον μαέστρο μου και αγαπημένο μου συνεργάτη, τον Χρήστο Θεοδόρου, για να με συνοδεύσει σε κάποια τραγούδια. Αλλά εκτάκτως η γυναίκα του πήγε στο νοσοκομείο, γεννάει και πρέπει να φύγει. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό τύχο να είναι το παιδί σου, μωρό. Ευχαριστώ.
Με το καλό, φίλε, με το καλό. Γεια σου, Παυλινάκη μου. Γεια. Καλώς ήρθες. Τι γίνεται, κοριτσάκι μου? Καλά, καλά, δόξα τω Θεώ, καλά. Ωραία, ωραία πάμε, ε. Ωραία, ωραία. Έχετε πολλή δουλειά με τον κύριο από εδώ? Έχουμε και θέλω να έχουμε για πάντα. Μαζί για πάντα. Θα τον καλέσεις, θα τον καλείς μετά στις συναυλίες σου. Δεν τον αφήνω με τίποτα, με τίποτα. Όλα καλά λοιπόν, ε. Καλά, καλά. Τι γίνεται, κύριε Μιλιώκα? Κερί και λιβάνι. Με βρίζεις και έχω μάρτυρες. Λοιπόν. Στον Ελληνικό και Γιάννης. Στον Ελληνικό και Γιάννης. Ήθελα να πω ένα πραγματάκι το οποίο δεν μου δόθηκε ποτέ ευκαιρία να πω για το Λαβρέντι. Εγώ έλειψα 17 χρόνια από την δισκογραφία και από την νύχτα, από τις εμφανίσεις. Και ίσως να μην ξαναγύριζα ποτέ αν δεν άκουγα ότι ο Λαβρέντις παίζει ένα τραγούδι δικό μου, τουλάχιστον, 2-3 έπαιζε, και με καλούσε στη σκηνή χρόνια. Ναι, ρε, σε, γύρισα, γιατί τα τραγούδια σου, φιλαράκο γύρισα, μου, γιατί αυτό με ξύπνησε. Τα τραγούδια σου ήταν μνημειώδη για, για τη γενιά μας, για τη σκηνή μας, γιατί... Πώς θα το κάνουμε τώρα? Ανάποδο μυαλό. Είναι αυτά που τα ζηλεύεις πραγματικά πολύ. Με την πάντως καλή ένας καλλιτέχνης δεν μπορεί ούτε 20 χρόνια να λείψει από το... ναι, αμέσως να του δημούνε, ναι. Τι κάνετε, Μουζουράκη, μιλάμε σοβαρά τώρα. Συγγνώμη, είχαμε μια συζήτηση εδώ με τον κύριο Μιλιώκα. Χαίρομαι πολύ που σε βλέπω μέσα στα μαύρα. Καλό. Ευχαριστώ πολύ. Μου έμεινε, μου είπαν ότι μου πάνε. Ότι μου πάνε, τονίζουν λίγο τα μάτια μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σήμερα εδώ. Χαίρομαι γιατί, πέρα από το γεγονός ότι βρίσκομαι εδώ για το Λαβρέντι, που είναι εν μέρη δάσκαλός μου, εδώ η έμπνευση, τον κύριο Μιλιώκα, που χρόνια, πλέον υπάρχει και η νέα γενιά, υπάρχει η Παυλίνα, υπάρχει η Φωτεινή εκεί στο βάθος και επιτέλους ξεπερνάω αυτό που τα τελευταία 15 χρόνια ήμουν η νέα γενιά και προχωράω ένα βήμα παρακάτω. Όλη η εισαγωγή, Λαβρέντι μου, με εντυπωσίασε, γιατί σε έχω ζήσει σαν παρέα και σε αγαπάω πάρα πολύ σε παρέα. Και δεν έχει καμία σχέση με αυτό το μονόχνοτο που νομίζει ο κόσμος. Ναι, μπορεί να είναι κυκλοθυμικός. Μας θα έχουν δει κι άλλη πριν, αλλά τα ξέρουμε. Αγόρι μου. Αυτά τα ξέρουμε. Σε στείλ τώρα, κοίταξε το να είναι σαν να πληρώνει αυτός ο κόσμος. Έρχεται, μην πληρώνει εδώ. Κύριο Σπύρος Χαριτάτος. Καλησπέρα, Σπύρο μου. Καλώς ήρθες. Καλησπέρα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Τίποτα. Είπε πριν ο Λαβρέντης και είμαι και θαυμαστής του Λαβρέντη και το έχω πει και από κοντά στις τηλεφωνικές μας συναντήσεις. Ο δίσκος ονομάζεται «Άλλαξαν πολλά». Εγώ βρίσκομαι απόψε εδώ στην Τη Άλλη και για την υπέροχη παρέα σας. Για αυτά που έχω ζήσει και με τον Λαβρέντι και δεν θέλω να αλλάξουν εύκολα, δεν θέλω να αλλάξουν ποτέ. Αυτά που έχω ζήσει στις συναυλίες, που έχω ακούσει οδηγώντας το αυτοκίνητό μου ή στα ακουστικά, απαγορεύεται, οδηγώντας και τη μηχανή μου. Ζούμε περίεργες εποχές, δεν θα πω κάτι καινούριο. Αυτό που θέλω να πω και να το κρατήσουμε λίγο στην άκρη είναι ότι είχε δίκιο ο ποιητής, αλλά να το αντιστρέψουμε λίγο. Σήμερα από τα δέσποτα θα μάθεις τις ειδήσεις. Από τα αδέσποτα θα ξανανιώσεις, από αυτά που δεν είναι δεσποζόμενα, δηλαδή δεν έχουν κάποιον να τους διαφεντεύει. Και κάπως έτσι βρισκόμαστε και απόψε εδώ, γιατί γουστάρουμε, γιατί αυτό θέλουμε. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ, Λαβρέντι, σε ευχαριστώ. Μου ευχαριστώ την παρέα σου, Σπύρο, σε ευχαριστώ για μια φορά και σε νιώθω φίλο μου. Να σε καλά, ρε φιλαράκι. Σίλβια Δελικούρα, καλησπέρα, Σιλβιάκη μου. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ είμαι τη τελευταία δεκαετία. Διετία είμαι, γνωριστήκαμε. Ναι, αλλά είσαι γλυκιά και αγαπημένη πια. Ευχαριστώ. Εγώ, εντάξει, το Λαβρέντι θαυμάστρια. Πριν 2 χρόνια που είχα τον Ορφέα μου στην Κιλίτσα, πήγα και είδα μια συναυλία στην Τίνο μαζί με τον Πάνο που. Και θυμάμαι ότι ο Ορφέα κλώτσαγε από τα πολλά ντεβάτουβα. Του άρεσε όμω, νομίζω. Πήγαμε για μπύρες. Ναι. Ευχαριστώ που με καλέσετε. Νομίζω ότι θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Και βγήκε το παιδί πολύ καλό. Φυσικά. Όμορφος, έξυπνος. Ναι, βέβαια. Και του αρέσει και η μουσική. Καλησπέρα, Βασίλη Λέκα. Καλησπέρα. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ το Λαβρέντι για το κάλεσμα. Είμαστε μια γενιά πάνω κάτω που ξεκινήσαμε μαζί. Καθένας έτσι από μια δικιά του ματιά, δικές του ευκαιρίες. Είχαμε συναντηθεί σαν γενιά και είχαμε πολλά πράγματα να καταθέσουμε. Χαίρομαι που ο Λαβρέντης έχει το δικό του κομμάτι, το δικό του μερίδιο
στη γενιά, κυρίως στη γενιά. Και νομίζω ότι συναντώντας σήμερα και τα νέα παιδιά που τραγουδάνε τα τραγούδια, κατά κάποιο τρόπο δικαιώνεται και η γενιά μας. Αλλά τελευταία είχαμε και μια πολύ καλή συνεργασία, η οποία ήταν πολύ μεγάλη μου χαρά που με φώναξε σε μια συναυλία στις Βρυξέλλες, υπό την αιγίδα του International Foundation for Greece. Υπάρχει μια προσπάθεια, και αυτό το Λαβρέτης το κάνει τουλάχιστον 5 χρόνια από ό,τι γνωρίζω, συγκεντρώνοντας με τη συνεργασία του Ιδρύματος, με φιλέλληνες, γίνονται συναυλίες οι οποίες καταλήγουν στο να τα χρήματα που συγκεντρώνονται, και αυτό γίνεται έμπρακτα, το έχουμε δει, να δίνουν πετρέλαιο στα σχολεία ανά την επικράτεια. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι δημόσια γνωστό αυτό, αλλά το αναφέρω γιατί βρέθηκα σε αυτή την εκδήλωση και ήταν αφορμή ένα τηλεφώνο που μου έκανε ο Λαβρέτης και γνώρισα και όλη την ιστορία εκ βαθέων. Αυτό ήθελα να το πω δημόσια και επίσης εύχομαι στο καινούργιο του δίσκο, που λέει και ο τίτλος. Υπάρχει ένα άλλο τραγούδι, Λαβρέτη, που έχει έναν άλλο επίλογο. Αυτός ο κόσμος δεν θα αλλάξει ποτέ. Έτσι. Εύχομαι τα καλύτερα. Να είσαι καλά. Κύριος Παναγιώτης Μάργαρης. Καλησπέρα, Παναγιώτη μου. Καλησπέρα, φίλο μου. Εγώ, όπως είπε και ο Λαβρέτης πριν, γνωριστήκαμε ουσιαστικά το 2011 που μου τηλεφώνησε και με κάλεσε στην περιοδία που έκανε τότε στην Ευρώπη, μια μεγάλη περιοδία. Και από τότε έχουμε γίνει αδερφικοί φίλοι, τουλάχιστον έτσι νιώθω εγώ. Και φυσικά τον θεωρώ έναν σπουδαίο τραγουδοποιό, έναν σπουδαίο ερμηνευτή. Είναι μεγάλη μου χαρά και μεγάλη μου τιμή που είναι στη ζωή μου και είναι φίλος μου. Και θα κάνουμε πολλά πράγματα και στο μέλλον μαζί. Μάλιστα, σύντομα, στις 30 Απριλίου, θα παίξουμε μαζί στο υπέροχο θέατρο Απόλλων στη Σύρο, στην όμορφη Σύρο. Τι ωραία. Για κιθάρα και φωνή. Βασιλική Καρακώστα, καλησπέρα, Βασιλική. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Μ' αρέσουν πολύ τα τραγούδια του Λαβρέτη, πάρα πολύ. Και μ' αρέσουν γιατί έχουν και έτσι κάτι βαθύ λαϊκό. Και επίσης μ' αρέσει γιατί είναι ένας άντρας παραδομένος. Τραγουδάει τον έρωτά του έτσι παραδομένα. Λέει «Πεθαίνω για σένα» και δεν είναι αγωνία. Το εννοεί μέσα από μια απόλυτη ηρεμία. Θα προσπαθήσω απόψε να τραγουδήσω κι εγώ έτσι παραδομένη τα τραγούδια του. Πάμε τώρα μαζί με τη Βασιλική να πείτε τραγουδάκια. Πάμε. Μου ζήτησε ένα τραγούδι πολύ αγαπημένο μου και λέει μπορώ να το πω. Αλλάξαμε τελείως τον τρόπο, γιατί ήταν τελείως από αντρικό, το κάναμε γυναικείο. Θα προσπαθήσω και εγώ έτσι να συμμετέχω λίγο, γιατί μ' άρεσε η εκδοχή να τραγουδάω χαμηλόφωνα, ας πούμε, στην φωνή αυτή της Βασιλικής που είναι έτσι δωρική κτλ. Είμαι δωρική, θέλει πιο δωρική. Θα κάνετε μια προσπάθεια να τραγουδήσετε κι εσείς μαζί μας. Για πάμε να δούμε, πάμε. Δεν είναι αγάπη αυτό που ζούμε,
σύστημα κανονικό και ισόβια θα δικαστούμε. Για πράξεις και για παραλήψεις οι διαζώντος οι δεχθείς, αλλά εσύ μη φοβηθείς κι αρχίσεις τις αποκαλύψεις. Δεν είναι αγάπη, δεν είναι αγάπη αυτό που σου λέει, είναι σου λέει παρικός, ένας μικρός τυπανικός και θα είναι θαύμα αν σωθούμε. Δεν είναι αγάπη, δεν είναι αγάπη αυτό που ζούμε, είναι σου λέω πανικός, ένας μικρός τυπανικός και θα είναι θαύμα αν σωθούμε. Ούτε κι εγώ θα ομολογήσω ότι σ' αγάπησα πολύ, και πως με καίει το φίλι που δεν μπορώ να ξαναζήσω. Έλα λοιπόν να μοιραστούμε της φυλακής μας το κέλι, κι αν αγαπιόμαστε πολύ μπορεί και να αθωθούμε. Αυτό που ζούμε είναι σου λέω πανικός, ένας μικρός τιτανικός και θα εφαύμα αν σωθούμε. Εντάξει, μιλάμε και παιδιά, χωρίς πρόβες ήταν τρομερό, μπράβο. Μπράβο Βασιλικούλα. Σας παραδίδω στο Γιάννη Μινιώκα. Να πω δύο κουβέντες. Να πεις ό,τι θέλεις. Αυτό είναι το πιο συγκινητικό, τρυφερό, γλυκό, όμορφο τραγούδι που έχω ακούσει στην ελληνική δισκογραφία τα τελευταία 50 χρόνια. Αυτό που θα πει τώρα ο Γιάννης με τη Βασιλική. Αν δε είσαι παντρεμένος ή ζεις με έναν άνθρωπο πάνω από καμιά δεκαπενταριά χρόνια, τότε δε είναι σαν να είναι ένα μαχαίρι που σου σπάζει τα σουδικά. Είναι απίστευτο. Είναι συγκλονιστικό. Και είναι συγκλονιστικό γιατί έχει την... έχει το τελικό απόφθεγμα που λέει «Εγώ να δεις τι θα ήμουν, μα έλαψα αγαπώ». Μόνο γι' αυτό. Έτσι. Και εφόσον μας δίνεται ευκαιρία να το πει ο Γιάννης μαζί με τη Βασιλική, πάμε να τα ακούσουμε. Πάμε. Κάτσε λίγο εδώ, κάτσε λίγο. Τα πάμε όλα. Πιστεύω ότι του αρέσουν οι γυναίκες, όπως και εμένα. Εντάξει. Λοιπόν, η καλοσύνη του αποκαλύφθηκε πριν από λίγο στο βαθμό που εγώ ντρέπομαι και θέλω να φύγω. Γιατί ρε φίλε. Γιατί... επειδή είπα το τραγούδι σου, δεν καλοσύνη. Θέλω να σου πω ένα ευχαριστώ μεγάλο. Εδώ ο καθένας ευλογάει τα γένια του αλλού μου φαίνεται. Αβάντι ένα καλαματιανό. Χορεύεις. Πάντα ονειρευόμουν ένα ανοιχτό τζιπάκι. Μόνο αυτό μας έλειπε, τώρα τι να σου πω. Πάντα γκρινιάρα ήσουνα κι αγύριστο κεφάλι. Της είχες την απέτηση να σε υπηρετώ. Υπηρετώ. Ήθελα στη ντουλάπα μου να υπάρχει μία τάξη. Ήθελα στη ντουλάπα μου να γίνεται χαμός. Παλιές φωτογραφίες σου θα θέλω να έχεις κάψει. Μου λέει μπροστά στον κόσμο θα θέλα
τα όνειρά μου κόκκινα. Τα όνειρά μου άσπρα, ρούχα μαζί που πλήθηκαν και έχουν γίνει ροζ. Ρούχα μαζί που πλήθηκαν και έχουν γίνει ροζ. Ήθελα στα γενέθλια μόνος μου να τα πιω. Να με γλυκόνανούριζε στα βράδια με τραγούδια. Άσε μας πήγε τέσσερις, θέλω να κοιμηθώ. Κοίτα καλέ που έμπλεξα, θα σκάσω απ' το κακό μου. Πάνω που ετοιμαζόμανε, δε σε να σου πω. Ρε, αν δεν σε ερωτευόμουνα, θα έκανα το δικό μου. Εγώ να δεις τι θα κάνω, τι? Μα έλα που σ' αγαπώ. Πόσο άλλαξες, πόσο άλλαξα. Τα όνειρά μου άσπρα, ρούχα μαζί που πλήθηκαν και έχουν γίνει ροζ. Ρούχα μαζί που πλήθηκαν και έχουν γίνει ένα τραγούδι στο οποίο οφείλω την καλοζωή μου από ένα σημείο και μετά. Τα παιδικά μου χρόνια ήταν δύσκολα, να το πω έτσι κομψά. Και όταν σταμάτησε η δυσκολία, όλα είναι όμορφα, παιδιά. Δηλαδή, αυτό που λένε ότι ό,τι δεν σκοτώνει δυναμώνει, εγώ το υπογράφω με χέρια και με πόδια. Είδα έναν κόσμο να γκρεμίζεται μπροστά μου. Είδα να γίνεται για τη γειτονιά μου, για το καλό μου. Είδα τα δέντρα που σκαρφάλωνα κομμένα, σε φορτηγό τα όνειρά μου φορτωμένα, για το καλό μου. Είδα το δάσκαλο να με χτυπάει με ζήλο. Είδα τα χέρια μου πρισμένα από το ξύλο. Είδα τα νεύρα μου σιγά σιγά να σπάνε. Με καλοσύνη και στοργή να με χτυπάνε. Για το καλό μου, για το καλό μου. Ως που δεν άντεξε στο τέλος στο μυαλό μου. Για το καλό μου και είμαι στο θάλαμο εννιά. Για το καλό μου στην ηρεμία. Για να βρω τον εαυτό μου. Thank you.
είδα να κόβουν την μπουκιά για την μπουκιά μου, ρούχα να φτιάχνω απ' τα ρούχα τα παλιά μου για το καλό μου. Είδα τη μάνα μου να κλαίει απελπισμένα, είδα το γερό μου να φεύγει για τα ξένα για το καλό μου. Είδα τους φίλους μου να σκίζονται για μένα, είδα να θέλουν να ξεκόψω από σένα. Είδα χαράματα να με τραβάνε στο τμήμα για να κλειδώσω το κελί από το πείμα για το καλό μου, για το καλό μου, ως που δεν άντεψε το τέλος το μυαλό μου, πήρε ανάποδα στροφές για το καλό μου και είμαι στο θάλαμο εννιά για το καλό μου, στην ηρεμία νόσος βρω τον εαυτό μου. Καλό μου, για το καλό μου, έχει μου διάσει το κορμί και το μυαλό μου. Ενέσεις κάτω το ηλεκτροσοκ για το καλό μου. Σήμερα πήρανε νεκρό το διπλανό μου, ενώ παλεύω για να βρω τον εαυτό μου. Και εγώ κρυμμένο το σουγιά για το καλό μου. Μπράβο, μπράβο Γιάννη. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο Γιάννη. Ήθελα να πω ότι τα τραγούδια των άλλων μου αρέσουν πολύ περισσότερο. Εμένα τα δικά σου. Να φάμε πρόστιμο να βρίσουμε. Έχω θυμό μεγάλο, έχω τσατήλα. Έγινανε τα νεύρα μου τσατάλια. Λες κι η ζωή επίτηδες το κάνει και μου πετάει ο μπρος μου κι ένα φλαμένο. Σε φράγκα ο γέρος να τον εσπουδάσει, μα έμεινε ένα τούπλο, ένα κοθόνι. Του πήρε και ένα σπίτι και ένα μάξι, του βρήκε και δουλειά του παλιού φλόρου. Του παλιού φλόρου, του παλιού φλόρου. Σε μια καρέκλα και ταξίνι, δεν ξέρει πόσο κάνουν δυο και δύο. Μου πήρε και το ύφος του ξερόλα, ως να μην τρελαθώ με το μαλάκα. Με το μαλάκα. Άνθρωπος είμαι κι εγώ, πόσο θα αντέξω. Κι αν τύχει και ζητήσει και τα ρέστα,
πάλι μόνο του τότε του χαραμοφάει. Το καταυχαριστήθηκα. Ευχαριστώ που με βοηθάτε να βρίζω. Γεια σου Μιλιώκα, γεια σου Μιλιώκα, γεια σου Μιλιώκα. Μην βάζεις ιδέες τώρα, γιατί θα λένε με το Μιλιώκα. Νίκη Γρανά, καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Εγώ δεν ξέρω να πω τόσο πολλά για το Λαβρέντι. Βέβαια, έτυχε να το γνωρίσω πέρσι, είχε κάνει τη μουσική στην παράσταση που έπαιζα. Πολύ ωραία. Χαίρομαι που είμαι εδώ. Καλή ήταν η μουσική στην παράσταση. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Πες αυτό τουλάχιστον μας έκανε. Δεν ξέρω αν ετοιμάσαι κιόλας βέβαια με τόσες συνεργασίες. Ελπίζω να πέρασουμε όμορφα. Αυτά. Καλησπέρα, Μιχάλη Μαρκάτη. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Μια χαρά, είμαι κι εγώ ευτυχής που βρίσκομαι εδώ. Εγώ ένα πράγμα θα πω για το Λαβρέντι Μαχαιρίτσα. Δεν γνωριζόμαστε. Γι' αυτό ήρθα σήμερα να το γνωρίσω από κοντά, να ακούσω αυτά τα υπέροχα τραγούδια. Κάποιες γενιές από εμάς τις έχεις μαδέψει. Ειλικρινά σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σε καλά. Καλή διασκέδαση. Να σε καλά, γουρμ. Αν ο Μάργαρης είναι απασχολημένος και θέλεις να κάνεις οικονομία, έχουμε και άλλη λύση, έτσι. Άγα, εντάξει. 28 όργανα και 4 φωνές. Το ξέρω πολύ καλά το θέμα. Αρχιβιάζεις και το χορευνήσεις. Γεια σου, αγόρι μου. Καλησπέρα σας. Τι να πω για τον Λαβρέντι, τον έχω μεγαλώσει. Εντάξει, τον άκουγα σαν παιδί. Είχα ακούσει, θυμάμαι, πρώτα ήταν ο Τιτανικός που είχα ακούσει και είχα μείνει, γιατί μου άρεσε το θέμα στο πιάνο, μετά μπαίνει η φωνή, μαγεύτηκα. Ήταν όνειρό μου να παίξω, όπως με τον Λαβρέντι και με πολλούς άλλους της γενιάς ανθρώπους, ας πούμε, που ακούγαμε σαν παιδιά. Το έκανα το όνειρό μου, έπαιξα, είπε και τραγούδια μου, ήταν συγκινητική στιγμή για μένα. Τον αγαπώ. Δεν το έχω πει ποτέ. Έτσι όπως το λες. Τον αγαπώ, τον αγαπώ. Τώρα κοιτάς άγρια. Πάντα κοιτάω άγρια με τον Λαβρέντι, είναι αυτό, είναι η άμυνά μου. Είναι η άμυνά μου. Και χάρηκα που με πήρε τηλέφωνο και είμαι εδώ απόψε να παίξουμε ό,τι μπορέσουμε. Κοίταξε, ο Αλκυβιάδης είναι πραγματικά ένα τρομερό άτομο, δηλαδή. Σου λύνει τα χέρια σε πάρα πολλά πράγματα. Τα παίζει όλα καλά τα όργανα που παίζει, δεν είναι το φοβερό. Είναι καταπληκτικός ο Άλκης και δεν είναι τυχαίο που τον έχουν, πώς να το πω, του έχουν εμπιστευτεί πράγματα από το Σαββόπουλο και εγώ δεν ξέρω ποιοι όλοι πάντες. Βασίλης Κουτί, καλησπέρα. Τι κάνεις, χαίρομαι που σε βλέπω. Και εγώ. Καλά, δεν περνάμε. Πάρα πολύ. Βάλ' το αγόρι μου. Τι γίνεται, φίλε. Όλα καλά. Ωραία ατμόσφαιρα τώρα. Να πω ότι είμαι χάλια και αισθάνομαι χάλια. Έτσι για να κάνω την εξαίρεση στον κανόνα, αλλά περνάω πολύ ωραία. Είναι η πρώτη φορά. Εγώ μερικές φορές μπερδεύω τα συναισθήματά μου που δεν ξέρω, κυρίως τώρα με το Γιάννη. Ποτάμι μπερδεύω. Και με όλους τους προλαλήσατε, σαν κλαίω από το γέλιο ή γελάω από το κλάμα. Αλλά είναι πολύ ωραία παρέα, είναι πολύ ωραία. Δεν έχει γελίο προς μια ωραία ατμόσφαιρα που είμαστε. Είμαστε πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Μένιος Αγγελαρόπουλος. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Γεια σας, Ρωμένιο. Λοιπόν, άκου ρε Σπυράκο, τι γίνεται. Αυτός ο τύπος εδώ, ο Λαβρέντης, ξεκινάει το παιχνίδι. Περιμένει να σφυρίξει τη σέντρα. Λες, είναι αναγνωριστικό το παιχνίδι, το πρώτο πεντάλεπτο που λένε. Τούτος εδώ είναι Νεϊμάρ, παίρνει την μπάλα και πάει στη γράμμα και κάνει κάτι τέτοια, ας πούμε. Νεϊμάρ, τι λες, ρε φίλε. Λοιπόν, με τα κιλά του Νεϊμάρ όμως, και αυτό έχει μεγαλύτερη αξία. Είναι πιο ωραία, ναι, μπράβο. Όταν δυσκολεύει το πράγμα. Μπορεί να γίνει και λίγο Μέση, να πάει να στριφογυρίσει λίγο. Για τα λέει αυτά, Σπύρο. Τούρκος και ξανά Τούρκος. Γιατί πρέπει να σου πω ότι του έχω προλογίσει βιβλίο, ε. Α, μια και είπες βιβλίο, αυτό είναι το καινούριο. Το καινούριο, ναι. Πιάσε αφηρημένο. Το 13ο, ναι. Το 13ο, ναι. Άντε, άντε. Το 13ο. Καλό τάξη. Λοιπόν, ο Λαβρέντης είναι ένας βιρτουόζος, έτσι, πραγματικά, έτσι το νιώθω εγώ. Και πρόσεξε. 13 βιβλία. 13, ρε φίλε, ναι. Έχεις γράψει περισσότερα από όσα έχω διαβάσει.
Ζωή, ζωή. Όχι δικά σου. Εννοείται, εννοείται. Λοιπόν, πάμε στο φινάλε του αγώνα για να πάρουμε το παιχνίδι. Μέσα σε αυτή τη μικρή ζωή μου, γιατί κοντεύω τα 30 πια κι εγώ. Δεν σου φαίνεται. Έχω γνωρίσει πολλούς λοιπόν. Ο Λαβρέντης, ρε παιδί μου, είναι χήμα και είναι και χήμαρος. Τον βλέπεις στο καφενείο, τον βλέπεις εκεί στο Κολωνάκι και ούτω καθεξής. Είναι γήινος, πατάει εδώ. Και αυτό μου αρέσει. Ζούμε δύσκολα χρόνια, πολύ. Τα 10 που λέει ο Λαβρέντης, τα 20 που έλεγε πριν, φύγανε σαν σφαίρα όλα. Σε αυτά τα δύσκολα χρόνια που ζούμε, και επειδή ακούω διάφορα και διαβάζω διάφορα, αυτό που γίνεται εδώ με το Σπύρο είναι πολιτισμός. Γιατί στο ακροκέραμο της Ελλάδας, στα τελευταία χωριά, πάει αυτή η εκπομπή. Έχει τύχει να είμαι Σάββατα σε διάφορα μέρη για τα βιβλία. Και κάθεται ο παππούς και βλέπει τηλεόραση. Και κάθεται και ο νέος γιατί δεν έχει κάτι να κάνει και βλέπει τηλεόραση. Και ακούει αυτούς τους ανθρώπους και ακούει αυτά τα πράγματα. Θέλω για μένα αυτό είναι πολιτισμός. Θέλω να εκμεταλλευτώ αυτό που είπες και να προσέχετε, παιδιά, όλα αυτά μου άρεσαν πάρα πολύ που είπες για το γήινο του Λαβρέντη. Λοιπόν, το νου σας σε ανθρώπους οι οποίοι είναι φτασμένοι και έχουν σοβαρή μούρη. Αυτοί κάναν τη ζημιά, αυτοί συνεχίζουν τη ζημιά. Μ' αρέσει και συμφωνώ και απόλυτα. Το πήρε το μάτσο 94. Ναι. Μόλις αρχίζουν να παίρνουν τον εαυτό τους στα σοβαρά, τελειώνουν. Αλλά τη ζημιά μας την έχουν κάνει. Μαντώ Καστεράτου, καλησπέρα. Καλησπέρα. Εδώ σας. Και τα ομορφιές. Τι γίνεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι σήμερα εδώ και το λέω πραγματικά. Εγώ, κύριε Μαχαιρίτσα, σας αγάπησα όταν ήμουν στο δημοτικό. Και θυμάμαι λοιπόν τότε που έλεγα, ποιος είναι αυτός ο παράξενος τύπος που έγραψε τραγούδι για τη γάτα του. Και έλεγα, μα ποιος είναι. Και κάθε φορά που άκουγα αυτό το τραγούδι, έτρεχα σαν δαιμονισμένη να το βάλω στη διαπασόν και από τότε σας ακολουθώ σε κάθε συναυλία σας, κυρίως στα καλοκαίρια. Και παραμένεις καλά. Να, ευχαριστώ. Τζένι Μελιτά, καλησπέρα Τζένι. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ. Είμαι ανάμεσα και σε δύο πολύ καλούς μου φίλους, τη Μαντώ και τον Μπάρι. Περιμένω πάρα πολύ να ακούσω... Είσαι το Τίγρη. Όχι. Το πόσο σε θέλω. Περιμένω να το ακούσω. Δεν θα το παίξουμε. Θα το παίξουμε, λέτε. Δεν θα το πείτε. Καλά, θα το παίξουμε. Συγγνώμη, δεν γίνεται. Παραγγελιά. Είναι παραγγελιά. Δεν το έχασε το πρόγραμμα. Πόσο σε θέλω. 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 Αν δεν σου έλεγε ο έρωτάς σου αυτό το τραγούδι να σου το αφιερώσει, δεν αισθανόσουν και εσύ να... Ναι, μου το είπε. Νομίζω το καταλαβαίνουν όλα τα κορίτσια εδώ πέρα. Ο παλιός. Όλοι. Πάρης Καρζολιάς, καλησπέρα Πάρη. Καλησπέρα. Εγώ είχα την τύχη να ξέρω το Λαβρέντη από πάντα, διότι... Όπως το είπε, από πάντα. Από πάντα, πραγματικά, από τότε που γεννήθηκα, διότι είναι πολύ καλός φίλος του πατέρα μου. Άκουγα τα και ήξερα απ' έξω πολλά κομμάτια του από πάντα. Επίσης, ένα πράγμα που μπορεί να μην ξέρει είναι ο λόγος που εγώ δεν ξεκίνησα μουσική. Γιατί ξεκίνησα κι εγώ να παίζω κιθάρα, τέλος πάντων εδώ και αρκετά χρόνια. Ξεκίνησα λόγω του Λαβρέντη. Λόγω ότι μ' άρεσε αυτό που έβλεπα. Οπότε τον ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί. Αυτό που άκουγε για αυτό που έβλεπα. Έτσι έβλεπα κιόλα, έτσι έβλεπα. Μου είχε κάνει και μια μεγάλη τιμή κάποτε και, εν πάση περιπτώσει, θεωρώ πολύ τυχερό τον εαυτό μου που υπήρξε αυτός ο άνθρωπος και υπάρχει. Και είναι η πρώτη φορά που μου δίνει την ευκαιρία να του πω ότι τον ευχαριστώ. Θα σας πω κάτι το οποίο δεν το λέει τώρα, γιατί ντρέπεται να το πει. Όταν άρχισα να μεγαλώνει και να ακούει μουσική και τα λοιπά, έρχεται η μάνα μου και μου λέει να σου πω κάτι. Πιο πολύ του αρέσει ο Τσακνής. Αυτό δεν το θυμάμαι, δεν μπορώ, δεν ξέρω. Μετά μεγαλώνοντας. Έβαλε μυαλό. Έβαλε μυαλό. Κατάλαβε. Μικρό του άρεσε ο Τσάκνης. Του φαινόταν πιο κοντά σε αυτόν. Βοητευτικό. Φωτεινή Αθαρίδου, γεια σου Φωτεινούλα μου. Καλώς ήρθες. Τι γίνεται. Καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εγώ ακούω τα τραγούδια σας από μικρό παιδί και σας θαυμάζω πάρα πολύ. Και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Έχω μεγαλώσει με νιώ παιδιά στα γόνατα, καταλαβαίνεις τώρα. Άντε. Και είμαι και πάρα
πάρα πολύ φαν του Πάνου του Μουζουράκη, να πω, επίσης. Δεν είναι κρίμα να το πω αυτό. Αυτά, έτσι. Αυτά. Εγώ τι δουλειά έχω τώρα? Δεν ξέρατε σήμερα ότι θα είναι εδώ όμως. Όχι. Όχι. Αλλά ήταν ευχάριστη. Γιατί εντάξει, ήταν έκπληξη, ήταν ωραία έκπληξη. Δεν τραβώ. Αν υποψιαστώ ότι ήρθαν για το Μουζουράκι, θα φύγω. Άξι, να την ψηλιάζομαι και εγώ σιγά σιγά τώρα. Δεν ξέρω. Γιατί μου ήρθε και πολύ σηκάτο, μήπως το έχει προετοιμάσει. Χωρίς αμαύρα. Γιατί ήξερα ότι σήμερα οι πιο πολλοί θα μπορούν να είναι μαύρα. Επειδή αδυνατίζει. Λιάννα Μαυρομάτη, καλησπέρα Λιάννα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πάρα πολύ που με καλέσατε και είμαι εδώ σήμερα. Τον κύριο Μαχαιρίτσα δεν τον ξέρω προσωπικά, ή μάλλον τον ξέρω λίγο προσωπικά, γιατί ήμασταν κάποτε γείτονες στο Λυκαβητό και πήγαινα σε ένα καφέ που σύχναζε και τον παρακολουθούσε έτσι κρυφά να δω τις συνήθειές του, γιατί μεγάλωσε με το τραγούδι. Ακόμα εκεί πάμε, Το ξέρω. Εγώ έφυγα από εκεί πια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ και που θα σας ακούσω όλους εσάς τους πολύ ωραίους καλλιτέχνες και τραγουδιστές και να περάσουμε όμορφα. Καλησπέριζω τον Χρήστο Φρουλάκη. Δεν μπορούσα να λείπει εκπρόσωπος του αθλητισμού και συγκεκριμένα του πόλο. Καλησπέρα Χρήστο, καλώς ήρθες. Καλησπέρα και από μένα. Αρχικά να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι ιδιαίτερη τιμή το να βρίσκομαι εδώ. Για μένα εκπροσωπώ σίγουρα τον αθλητισμό, όπου κατά την ταπεινή μου γνώμη ο αθλητισμός είναι και πολιτισμός. Οπότε όταν αυτά παντρεύονται, δηλαδή ο καλλιτεχνικός τους χώρους με τον αθλητικό, μπορούν να καταφέρουν πολλά πράγματα. Μαζί με τον Βασίλη εδώ και τον Μένιο, που και αυτοί ουσιαστικά εκπροσωπούν τον αθλητικό γίγνεσθε της χώρας. Νομίζω ότι ό,τι και να πούμε για τον κύριο Μαχαιρίτσα είναι λίγο. Είμαι πολύ περήφανος. Γιατί ξεκινώντας να λέτε τραγούδια του, τα ήξερα όλα. Λέξη προς λέξη και δείχνει το στίγμα του σαν καλλιτέχνης και νομίζω ότι είναι η σύγχρονη ιστορία της Ελλάδος και αυτό το οποίο θα θυμόμαστε μετά από χρόνια στα παιδιά μας, στα εγγόνια μας. Φίλε, πολύ μεγάλες κουβέντες είπες, αλλά ενδιάφερε τόσο. Μαζί με... Είμαι, ξέρεις, ταπεινόφρον, θα τις δεχτώ. Ταπεινά, ταπεινά. Όχι, το λέω ειλικρινά, δεν το λέω. Δεν είμαι άνθρωπος ο οποίος λέει κουβέντες για να γολαγεύσει. Νομίζω ότι υπάρχουν άνθρωποι του πολιτισμού αλλά και του αθλητισμού που θα πρέπει να διδαχτούμε. Και θα πρέπει να διδαχτούμε σαν χώρα, μπας και κάποια στιγμή αλλάξουμε νοοτροπία και τρόπο σκέψης για να κάνουμε ένα βήμα μπροστά, γιατί δυστυχώς τα τελευταία χρόνια ειδικότερα πάμε όλο και πιο πίσω. Μάλιστα, Χρήστο, ευχαριστούμε που είσαι εδώ στην παρέα. Ο κύριος Γιάννης Μαύρος, θα μας το στήσεις εσύ. Γιάννης Μαύρος, καταρχήν έχουμε κάνει τραγούδια μαζί. Κάναμε και στο καινούριο μου δίσκο τραγούδια μαζί. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Έχει γράψει το φοβερό και τρομερό Πεθαίνω για σένα. Δεν είναι λίγο αυτό. Μόνο γι' αυτό. Καταλαβαίνω αυτό. Του τίμου εννοώ. Βασικά θέλω και... να πω κάτι. Αλλά το σπουδαιότερο είναι ότι είναι δισκάνθρωπο και μουσικάνθρωπο χρόνια. Έχει ένα τρομερό μαγαζί δίσκων βινιλίου στο μοναστηράκι το Μίστερ Βινιλίου. Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. Όπου αν πάει κανείς εκεί θα δει, να πούμε, 50.000 δίσκους. Δηλαδή θα βρεις τα πάντα. Ξέρει τα πάντα, παρακολουθεί τα πάντα. Είναι δύο φορές το χρόνο πηγαίνει στην Αμερική και φέρνει καινούργιους δίσκους. Έχει ό,τι μπορεί να φανταστείτε, από τζαζ μέχρι τη ζωή Τσακουρούκλη. Βλέπω τώρα τελευταία να βάζει το διαδίκτυο. Ό,τι μπορεί να φανταστείτε, παιδιά, δηλαδή τα ξέρει. Η μουσική είναι μία. Είναι άνθρωπός μας. Άνθρωπός μας. Η μουσική είναι μία. Καλή και κακή μουσική βασικά. Ναι. Όλα τα άλλα είναι λεπτομέρειες. Ο Λαμπρίτης είναι ένας πολύ αγαπημένος μου φίλος. Ένας άνθρωπος υπέροχος, με όλη τη σημασία της λέξης. Τώρα για το καινούριο δίσκο του άλλαξαν πολλά. Ευτυχώς δεν άλλαξαν, φίλε μου Λαβρέντι, όλα. Υπάρχουν κάποια στανταράκια που δεν πρόκειται να αλλάξουν ποτέ. Παραδείγματος χάρη. Τι ομάδα είσαι, μπορεί να αλλάξει ομάδα? Ποτέ. Και τι ομάδα αίματος είσαι, μπορεί να αλλάξει. Αλλάξει ομάδα, εσύ δηλαδή. Κάποιοι αλλάζουν ομάδα. Όχι. Ομάδα αίματος δεν αλλάζει ποτέ. Όχι ομάδα αίματος. Υπάρχουν λοιπόν κάποια στανταράκια και ένα από αυτό πιστεύω ότι είναι η αγάπη. Ομάδα, η αγάπη για πρόσωπα, για ιδέες δεν αλλάζει ποτέ. Στην υγειά μας, ρε παιδιά. Λοιπόν, αυτό το κομμάτι το δάνεισα σε ένα φίλο. Το τραγούδισε υπέροχα. Θα το αφιερώσουμε σήμερα από εδώ, αλλά θα το αφιερώσω και στο Λαβρέντι. Μιλάω για τον κύριο Πάπη Στόκα. Σαν μια χορδή που χτυπάει δυνατά μέσα στο στήθος σου, σαν αστροφού σβήνει και μια μελωδία που πίσω σ' αφήνει.
Η μέρα μου, φως μου, ζωή μου, ψυχή μου και πάθος και λάθος και τέλος και αρχή μου, μικρή μου, πληγή μου. Κι αφού οι καλοί σου λένε πάντα την αλήθεια και νικούν και σε παίρνουν μακριά, γιατί εσύ μου σφυρίζεις. Κι αφού θέλεις να βγεις στη βροχή και να χορέψεις με ένα άσπρο μαντήλι, εγώ σ' ακολουθώ και μείνα εδώ. Να προχωρώ, να προσπαθώ να σε κάνω να φύγεις, και το μυαλό μου να μη λέει σ' αγαπώ. Και μείνα εδώ να αναζητώ και να χασεύω τις ώρες που λείπεις, η μουσική μου να μη βρίσκει σκοπό. Είναι οι λέξεις, οι στιγμές, είναι οι φίλοι που θα δεις, είναι οι γνωστοί και θα χορτάσεις, μικρές χαρές και λύπες θα περάσεις. Κι είναι οι εικόνες, οι μαμάδες, οι παπάδες, τα πτυχία, τα λουλούδια, τα παιδιά στα χειρουργεία, τα φύλλα που μυρίζουν στην αυλή και ένα φιλί. Κι όπως είναι οι κρύες νύχτες που δεν έχουν τελειωμό, σαν τα σεντόνια που μας πνίγουν, σαν τα τσιγάρα που μας ρίχνουν, είναι οι σκέψεις που πια μόνες τους γελάνε και που μας βλέπουν στην αρένα κι όμως δεν μας ακουπάνε. Γιατί και μείνα εδώ να προχωρώ, να προσπαθώ να σε κάνω να φύγεις, και το μυαλό μου να μη λέει σ' αγαπώ. Και μείνα εδώ να αναζητώ και να χαζεύω τις ώρες που λείπεις, και η μουσική μου να μη βρίσκει σκοπό. Και μείνα εδώ να προχωρώ, να προσπαθώ να σε κάνω να φύγεις, και το μυαλό μου να μη λέει σ' αγαπώ. Και μην αδώ να αναζητώ και να χαζεύω τις ώρες που λείπεις, κι η μουσική μου να μη βρίσκεις το πω. Λοιπόν, το επόμενο κομμάτι πάνε σχεδόν 10 χρονάκια. Σπύρο μου, ίδιος είσαι. Ίδιος, τι έχεις πάρει. Λοιπόν, πέρα από την πλάκα, πριν 10 χρονάκια έλεγα αυτό το κομμάτι και λέγανε ότι η γενιά των 700 ευρώ, ο ύμνος της γενιάς των 700 ευρώ, Λαβρέντη μου. Δώσ' τα κόρια! 1, 2, 3, 4! Σκεφτόμουν δυσίωνα, σε μια γωνιά τότε τουρτούριζα και ένα σκοπό μουρμούριζα. Μουρμούριζα.
μνήσεις βούλιαξα και μες τη νύχτα πουλιάσα. Καμπόλικα τα δίκη μου, δεν πλήρωσα το νίκη μου, δεν πλήρωσα το ρεύμα μου και βάρωσε το αίμα μου. Καμπόλικα τα δίκη μου, δεν πλήρωσα το νίκη μου, δεν πλήρωσα το ρεύμα μου και βάρωσε το αίμα μου, το σώμα και το πνεύμα μου. Φωνόμαστε όσοι δεν τραγουδάμε. Θεείτε ή δεν πάει εφέ όσοι ανάλυση κρανώσουν δημοτικά τέλη 300 ευρώ για τον Δήμο πληρώνεται. Ανεξοπλίτητο να μοιαστεί λευκό πόσο πληρωμής. Έλωσα τιμής περιουσίες 271,22 πάνω μου. Πλήξιμο δεσμίας πληρωμής είναι το κρατίας και ο χαράτσις. Καμώ την καταδίκη μου. Έλα για τον δίζελ και το καφέ και τα τσιγάρα και τους σερβιτόρους με διδακτορικά. Μπράβο, Άλκη, μπράβο, Άλκη, μπράβο. Πάμε να πούμε καινούριο. Καινούρια. Πάμε. Σπύρο, εδώ είναι ένα πολύ λεπτό σημείο. Γιατί έχω να παίξω τρία καινούργια τραγούδια από το καινούργιο μου δίσκο. Δεν ξέρει κανείς. Είπαμε, μπορεί να πούλησε 40.000, ξέρω εγώ πόσες, αλλά είναι λόγω εφημερίδας. Τρέχεις τώρα να κάνεις τα τραγούδια γνωστά, μήπως και ακουστούν μετά. Θα ξαναβγεί ο δίσκος βέβαια, γιατί δεν προλάβαν κάποιοι. Με έχουν πάρει πάρα πολύ, έχουν μείνει χωρίς. Τα πήραν άνθρωποι που δεν είχαν και καμιά σχέση με το θέμα. Τέλος πάντων, θα παίξω τρία καινούργια τραγουδάκια. Το πρώτο όμως. Είναι ένα ιδιαίτερο τραγούδι, γιατί είναι η μοναδική αίσθηση αισιοδοξίας που έχω για αυτή την κατάσταση, έτσι όπως τη βιώνω όλα αυτά τα χρόνια. Πρέπει να φωνάξω δύο φίλους, οι οποίοι έχουν γράψει κάποια τραγούδια από το δίσκο. Να φωνάξω τον Στέφανο τον Λογοθέτη, ο οποίος είναι ένας κρουστός, παίζαμε μαζί από την εποχή Μητροπάνου. Έλα, Στεφανάκο. Έλα, Στέφανε! Αλλά δεν είναι μόνο κρουστός, είναι μαέστρος, είναι συνθέτης, είναι... έχουμε κάνει κάποια τραγούδια μαζί, θα παίξουμε ένα από αυτά. Να φωνάξω και τον φίλο μου τον Νίκο τον Μπότσα. Ο Μπότσας ήταν ένας κιθαρίστας, ο οποίος έπαιζε μαζί μας από την εποχή του Τσακνί όταν ξεκινήσαμε και για μία εφταετία τουλάχιστον. Λοιπόν. Πάρε τα κρουστά σου, κάτσε, πάμε να ξεκινήσουμε. Το τραγουδάκι αυτό το πρώτο που θα παίξουμε λέγεται «Η Παράγκα». Δεν καταλαβαίνετε τώρα περί τίνος πρόκειται, έτσι. Άλκη, πού είσαι, έλα εδώ. Έλα εδώ, πάρ' τα τρομπόνια σου, τα σέα σου, τα μέσα σου, κάτσε πού. Έλα εδώ, ρε. Δεν πληρώθηκες για να τα παίξεις όλα αυτά. Πάμε. Όλης της γης που κατάτησε παράγκα ξεπεσμένο συγγενής. Μα της έμεινε η δόξα των προπονών τα ρητά και σε όλους βγάζει γλώσσα και τους ρίχνει γαλλικά. Κάψε με να γίνω στάχτη σου, ρίξε πάνω μου τα άκη σου. Αν παρακάζω για πάρτι σου γι' αυτό δεν αλλάζει. Yeah.
κακώσει οι εχθροί πρώτων πυλών. Η παράγκα μας θα παίξει, δεν θα κάνουμε ό,τι σιώ. Κι αν μας έχουν τελειωμένους και μας κόψανε το φως. Στην παράγκα τη δικιά μας έχει αστέρια ουρανός. Κάψε με να γίνω στάχτη σου, δείξε πάνω που τα έχει σου. Απ' παραγκάζω για πάρτι σου, κι αυτό δεν αλλάζει. Να κάνουν δεν νικηθήκαμε, ούτε σκλαβοί πουληθήκαμε. Σε παραγκά γεννηθήκαμε, που δεν καμπαριάζει. Φρύκια η στέγη, την βροχή κρατώ για τα πουλιά. Φρύκια παράγκα νυχτή, ή έχεις κλέψει το κλειδί. Μπράβο! Εντάξει, για καινούργιο τραγούδι, καλά τα λέγαμε. Αυτό που θα κάνω τώρα είναι λίγο ιδιαίτερο, γιατί το είχα κάνει μόνο μία φορά στη ζωή μου στο Λυκαβηδό, σε μία συναυλία. Έβαλα τον κόσμο να τραγουδήσει ένα τραγούδι που δεν το είχε ξανακούσει ποτέ. Το πόσο θέλω. Εντάξει, έγινε αυτό που έγινε μετά. Βέβαια, το πόσο θέλω είχε μια δυναμική περίεργη και. Αυτό το τραγούδι το παίζουμε σε παγκόσμια πρώτη. Δεν έχει ξαναπαιχθεί ποτέ. Ούτε εγώ το έχω ξαναπαίξει. Για να δούμε τώρα λοιπόν. Θα κάνετε τη χοροδία εσείς, θα ξεκινήσουμε μαζί. Και θα κάνουμε μια χοροδιούλα. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Ό,τι λέω εγώ θα λέτε κι εσείς. Για πάμε ρε εσύ, δώσε λίγο μια ένα κορντό. Όχι, όχι. Λίγο πιο γρήγορα. Προσέξτε τι θα πείτε. Άλλαξαν πολλά, μαζί κι εσύ κι εγώ. Λοιπόν, πάμε, πάμε, πάμε. Παιδιά, συγγνώμη, είμαι για καινούριο, καταλαβαίνετε τώρα, δεν κάνω πλάκα. Δεν το έχω ξαναπαίξει ποτέ. Έλα. Φύγαμε. Πάμε. Έλα. Ακούτε. Άλλαξαν πολλά και εσύ και εσύ και εγώ. Άλλαξαν πολλά μαζί και εσύ και εγώ. Άλλαξαν πολλά. Μαζί και εσύ και εγώ.
χαρές, εποχές και μόδες και ιδέες, οι αγκαλιές και τα φιλιά δεν θα είναι τα ίδια ξανά. Μοιάζουν όλα στου χρόνου τη δίνει, σαν φωνές που ο άνεμος λύνει. Ό,τι ωραίο μας φαίνεται λίγο, είναι αργά, πρέπει να φύγω. Άλλαξαν πολλά, μαζί κι εσύ κι εγώ. Άλλαξαν πολλά, μαζί κι εσύ κι εγώ. Άλλαξαν πολλά. Στην Παυλή να κάνουμε να τραγουδήσουμε μαζί. Έλα από Παυλινάκι μου. Έλα, Παυλινάκι μου. Έλα, Παυλινάκι μου. Φυσιολογικά βήματα. Θα ξεκινήσεις να πούμε ένα τραγούδι μαζί και μετά θα πεις μόνος ότι γουστάρεις. Ναι. Έτσι πάει με τη σειρά. Αυτό το αφιερώσω στο Μιλιώκα. Λέγεται ο υπνοβάτης, γι' αυτό στο σε έναν κόσμο δικό μου, σκαλωμένος και μόνος, σαν το στρίδι κλεισμένος, εξεχνούσε και ο χρόνος. Κουρασμένες παρέες, βιαστικές καληνύχτες, αγκαλιές βεγγαλές, πήγαινε λακωμήτες. Μα το πρώτο σου βλέμμα, ένας γυάλινος θόλος, με τη λίγη σαν δέρμα και συντρίβομαι όλος. Δυο που έγιναν ένα αδιαίρετο σώμα, ίδια σάρκα και αίμα, ίδια ανάσα στο στόμα. Πήγαινε με όπου θες, μακριά από το σκοτάδι, ανάψε μου φωτιές, κάνε στάχτη τον άδει. Πήγαινε με όπου θες, σαν χαμένο υπνοβάτη, ξέγραψε μου το χτες, μάθε μου την αγάπη. Δε σου λέω παραμύθια, κάποια μέρα τυχαία, θα σου κάψει τα στήθια μια στιγμούλα μοιραία, μια στιγμή που θα διώξει τη μεγάλη σου θλίψη και η καρδιά σου θα νιώσει όσα της έχουν λείψει. Πήγαινε με όπου θες, μακριά από το σκοτάδι,
φωτιές. Κάνε στάχτη τον Άδη, πήγαινε με όπου θες. Σαν χαμένο υπνοπάτη, σε γράψε μου το χθες. Μάθε μου την αγάπη. Του και εκείνος θέλει να λέω δικά μου. Δικά σου τα λες, δικά μου. Τα δικά μας, δικά μας. Ναι. Το επόμενο κομμάτι είναι σε δικούς μου στίχους και μουσική. Κυκλοφόρησε πριν από 2,5 χρόνια και είναι ένα ντουέτο με τον Μπάμπη Στόκα. Φτιάχνουμε ή που μας επιβάλλουνε και τρέχουμε από δαίμονες ή δεσαίμονες και ανθρώπους. Μας τρώει κάτι μέσα μας και χάνουμε την πέσα μας και αυτοί που δεν αντέξαμε και καταρρεύσαμε στα ψεύτικα του κόσμου. Η πιο ακριβοθόρητη, σκληρή σχεδόν αόρατη. Μπόρεσαμε να γίνουμε για να μείνουμε ο καθένας ο εαυτός του. Τι κι αν δεν μου μιλάς πια, τι κι αν δεν έχω ούτε σένα, είμαι κι εγώ που δεν τα λέω σε κανένα. Σάκα σε νοήματα χαμένα, ένα πλένα. Τι γάρινη ψάχνουμε, μεγάλη λέξη άκουμε και πάμε πάντα τρέχοντας, έχοντας για όλα σίγουρο χάρτη. Κι αν βρίσκαμε το θάρρος μας να διώξουμε το βάρος μας και σ' ό,τι ονειρευόμαστε να μην φοβόμαστε, να η καρδιά μου πάρτι. Ας το κάνουμε για χάρη μας, τιμή μας και καμάρι μας. Ό,τι έχουμε να δώσουμε κι ας παραδώσουμε μα όπλα την αγάπη. Αν δεν μου μιλάς πια,
Είμαι κι εγώ που δεν τα λέω σε κανένα. Τι κι αν δεν μου μιλάς πια, τι κι αν δεν έχω ούτε σένα. Να δίνεις σάρκα σε νοήματα χαμένα. Θα να παίξω κρουστά. Ναι, ναι. Πάω να παίξω κρουστά. Κρουστά ολάρι, παιδιά, κρουστά. Ναι. Έρχομαι να παίξω κρουστά. Το είδαμε κι αυτό. Τώρα αμέσως. Μην στεναχωριάσαι καθόλου. Ορίστε. Φυσικά. Το επόμενο κομμάτι κυκλοφόρησε πριν από κάποιους μήνες. Είχα τη τεράστια τιμή της συμμετοχής του Ψαραντώνη. Παρέα θα το παίξουμε. Εγώ θα παίξω κρουστά, δεν θα. Πρέπει να πω κάτι. Η Παυλινά γράφει και καταπληκτικά τραγούδια, έτσι. Δηλαδή η Λαβρή είναι δική της, αυτό που θα ακούσετε τώρα. Είναι ένα άτομο με πολύπλευρο ταλέντο. Να πω και κάτι όμως που πρέπει να το... Το τραγούδι το προηγούμενο είναι δική μου η επιλογή, διότι αγαπούσα πολύ, ήταν αγαπημένος μου φίλος, ο Αντώνης Βαρδής. Και γι' αυτό το ζητάω πάντα. Γεια Αντώνη! Λοιπόν, πάμε.
τώρα πια φεύγω από εδώ. Κι αν κάποτε πίνα νερό στα χαδιά σου τα δοξασμένα, τώρα με χδέρνουν ένα-ένα στεγνή καρδιά. Κορμί ξέρω, αυτά έχω και αποχωρώ. Γιατί να σ' αγαπήσω. Βλέμμα, πάντα ζητούσα ένα ψέμα να μου μπαλώνει τις πληγές στις γης των πιο ψηλών κορφών. Τώρα θα τρέξω να ανασάνω άνθρωπους άλλους, να μη φτάνω. Θα έχω το φως των ουρανών, οι ρίζες μου είναι αετών. Γιατί να σ' αγαπήσω. Σε μια γέννητη καρδιά, τώρα όμως φεύγω μακριά. Γιατί να σ' αγαπήσω. Πουλάκι μου. Μπράβο Παυλίνα, μπράβο Παυλίνα. Το αγόρι με τα μαύρα, πού είναι? Σηκώ. Εγώ είμαι τώρα. Πού βρέθηκες εκεί πάλι, ρε? Είστε τι μου, κύριε. Είπε μια κοπελίτσα ότι ήρθε για σένα εδώ και πήγες εκεί. Ένα φάντο έχω κι εγώ. Μια, μια κοπέλα και πήγε εκεί. Εγώ τι θέλετε να κάνω τώρα? Πάντα λάθος ώρα με βγάζεις. Πάνος Μουζουράκης. Δεν μπορούσα να φανταστώ όταν άκουσα για πρώτη φορά το φίλαμα ακόμα ότι θα γινόταν το όνειρό μου πραγματικότητα να παίξουμε τον Πάνο Μουζουράκη μια ολόκληρη περιοδία. Έχει μεγαλώσει γενιές και είναι. Φοβερό. Μόνο περιοδία, κάτσε, ξεκινήσαμε... Ξεκινήσαμε από τον Κακατίν με τον Διονύση. Μετά πήγαμε... Και κάναμε ένα καλοκαίρι, παιδιά, με τον Πάνο, δηλαδή απίστευτο. Και μετά πήγαμε στους Άγαμους. Και μετά πήγαμε και στους Άγαμους, δείτε. Τραγωδία. Ωραία περάσαμε, δεν λέω. Αλλά ότι μας βάλουν να ντυθούμε σαν αντάρτες, αυτό πώς το έχεις? Εντάξει, δεν ήταν, η φωτογράφηση δεν ήταν. Να σου πω, ρε εσύ, γιατί τα λες εσύ? Εσύ δικαιούσαν να τα λες αυτά με τον τέτοιο, δεν ξεκίνησες με τον Τζαβέλα? Εγώ ξεκίνησα σαν τάρτικο λιμένη του Τζαβέλα. Όντως, βέβαια, στη Λίδα. Απολιόμενος από φαντάρος και ενώ είχα το συγκρότημα τους Θερμίτες σε, ξέρεις, σε στα Σπάργανα, περνώντας πηγαίνοντας για το σπίτι μου στο Skylab στην Πλάκα εμένα, λέω μια ταμπελίτσα που γράφει εσύ, τραγουδιστής. Στο Skylab και ήταν ο Τζαβέλα στα τάρτικα και ξεκίνησα. Ο Μπεζεντάκος, δεν προσελάς για την Ελλάδα, ξέρεις τώρα, έτσι. Η αστή τρομάξαν, αυτά έλεγα.
Βρόντα ο Όλυμπος, τέτοια έτσι. Έτοιμο σε βλέπω, άστο, κάτσε. Έτοιμο είμαι, έλα, έλα. Έτοιμο σε βλέπω αμέσως. Λοιπόν. Του κόσμου τα κλειδιά. Ό,τι και να σου λένε, λες ξεκόλα. Μα πρόσεξε, μη πέσεις στο κουβά. Του οφάλα Αμερικάνο, ρε Αμερικάνο, Αμερικάνο. Σιέντα με κι το πάπα. Του λιβερά τα μόνα, μα σε βέβαια, ουίσκι και σόδα. Ούτε σε δε μισθούμπα του αμπάλα ρογερό του τζοκαμπάστο. Μα ίσο παιδίκαμε κι τελειρά λάβω σε τα μαμά. Κάνεις τον Αμερικάνο, Αμερικάνο, Αμερικάνο. Και νομίζεις πως σου πάει, πάντα βγαίνεις από πάνω. Και το πλήθος σου χρωστάει, και το πλήθος σου χρωστάει. Νομίζεις ότι προχωράς. Όλος ο κόσμος σου ουίσκι σόδα. Και οι ιδέες σου τη συμφοράς. Του βοφάν Αμερικάνο, Αμερικάνο, Αμερικάνο. Σε ένα μέγι το βάβα. Να τα πιένεις από πάνω και από σένα παραπάνω. Και ο κόσμος σου χρωστά το αμπάλαρο καιρό του τζοκαμπάστο. Μα μάισο παιδίκαμε κι τελειδά λαμπός δεν θα δει μαμά. Του βοφάλ Αμερικάνο, Αμερικάνο, Αμερικάνο. Μα συνάνε μητάλλοι σε να μένουν σε στα νιέντα παρό και να πολιτά. Του βοφάλ Αμερικάνο, του βοφάλ Αμερικάνο. Του βοφάλ Αμερικάνο, Αμερικάνο, Αμερικάνο. Μα συνάδουν μεγάλοι σε τα μενούσε στα νιέντα πάω και να πολιτά. Του βοφάλ Αμερικάνο, του βοφάλ Ένα σοβαρό τραγούδι, ρε, να πούμε. Ήρθα και τραγούδισα στο τραγούδι και το έκανα επιτυχία, ρε. Μπορώ να παίξουμε ένα τραγουδάκι ενός. Σήμερα όσοι παίζουν κιθάρα, εκτός από το φίλο σου του παλιού, έχουν κοιλιά και εμένα εγώ φαίνεται σαν να παίζω κράντς τώρα. Εγώ είχα τέσσερις ovation και τις έδωσα, επειδή ήταν με την κούρβα μπροστά. Με την κοιλιά, διπλή κοιλιά. Δεν έχουν βγει κιθάρες ακόμα, με θήκη. Φοβερό. Λοιπόν, να παίξουμε ένα τραγουδάκι ενός φίλου μας αγαπημένου. Αγαπημένο.
Δύο φορές τον έχω δει τον άνθρωπο, αλλά επειδή γράφει ωραία τραγούδια, λέω φίλοι μας αγαπημένοι του Σταμάτη Μορφωνιού, πάμε να παίξουμε. Δεν υπάρχει το πώς έγινε όλη αυτή η συγκυρία. Μου στέλνουν εμένα στο προηγούμενο δίσκο μου, ψάχνουμε τραγούδια και έρχεται ο Μακράκης ο Νίκος και μου φέρνει ένα εξαιρετικό τραγούδι που μου το βάζει να το ακούσει. Μου λέει: άκου αυτό. Και ακούω το πρώτο κουπλέ, ακούω τη φωνή του Σταμάτη Μορφωνιού. Έχω συγκινηθεί, μπαίνει το δεύτερο κουπλέ και ξαφνικά λέω: τώρα γιατί άρχισε να τραγουδάει σαν το Μαχαιρίτσα αυτό. Και είναι όντως η φωνή του Μαχαιρίτσα. Είναι το οποίο το έχει κάνει demo, ήταν να μπει στο δίσκο του αυτό που κυκλοφόρησε ο Σταμάτης ο Μορφωνιός με το hot dog, αλλά δεν μπήκε ποτέ αυτό το τραγούδι μέσα. Το άφησε να παίξει, το άφησε σε μια μορφή demo εκεί, δισκογραφημένο με τη φωνή την υπέροχη του Λαβρίτη. Λέω: εντάξει, κοίταξε, άμα είναι να το πάρω το τραγούδι, να πάρω το φίλο μου το Λαβρίτη τηλέφωνο να το ζητήσω. Μήπως ξέρω, το θέλει, μήπως έχει κάποιο πρόβλημα. Τον παίρνω το Λαβρίτη τηλέφωνο, κάπου ήταν στην Τίνο, ήταν. Γεια σου, δεν είναι. Του λέω να σου πω εκεί, μέχρι να το εξηγήσω, έχει βαρεθεί κιόλα. Ό,τι θέλει κάνει, ό,τι θέλει κάνει. Οπότε έρχεται η συναυλία του καλοκαιριού. Όπου δεν έχει... Το γράφει με live, έτσι. Ναι, ναι. Όπου έρχεται τελικά δεν θα γίνει δίσκο και αποφασίζουμε ότι θα βγάλουμε ένα live δίσκο από τη συναυλία στον κήπο του Μεγάρου. Όπου θα είναι καλεσμένος και ο Λαβρίτης και λέω: να, ευκαιρία να το πούμε μαζί. Να είναι και δίκαιο. Οπότε τον παίρνω το Λαβρίτη τηλέφωνο, πάλι στη μέση τη διαδικασία να το εξηγήσω. Έχει βαρεθεί. Ναι, ναι, ούτε θε. Και δεν ήρθε σε πρόβα. Δεν ήρθε σε πρόβα. Εγώ του στέλνω το τραγούδι να το ακούσει. Και το συναντά ξανά στο soundcheck, όπου λέει να το κάνουμε μια φορά το τραγούδι. Εγώ με μεγάλη μου χαρά, γιατί δεν... Αλλά λέω, το έχει τραγουδίσει, το ξέρει. Και καταλαβαίνω στη διαδικασία της πρόβας ότι το... Δεν το έχει ξανακούσει ποτέ από τότε. Δεν το έχει ξανακούσει ποτέ. Και ότι αυτό που άκουσε που του έστειλα εγώ, το άκουσε μέχρι τη μέση και δεν ήξερε καν ότι έμπαινε ο Λαβρέντης μετά στο υπόλοιπο μισό του τραγουδιού. Εσύ συμμετέχω σε τόσα τραγούδια σαν τον Γιώργο Νταλάρα, εσύ. Ναι, αλλά ναι. Η ερμηνεία που έκανε, γιατί έχει αυτό το πρίμα βίστα, το έχει στο τσεπάκι του αυτός ο άνθρωπος. Για να το κάνουμε πρίμα ντουό, για δεύτερη φορά. Το είπαμε ότι είναι του Σταμάτη Μορφωνιού το τραγούδι. Τόση ώρα πειλάκαμε. Δεν ξέρεις τι θα κόψω. Πόσες φορές από το χτύπο των σφιγμών σου θα γίνει κόκκινη η ασπρόμαυρη ζωή. Πόσες φορές θα γονατίσω εδώ μπροστά στο ιερό σου, μικρός και εύθραυστος, φτιαγμένος με γυάλι. Πόσες φορές θα γίνω γη εδώ μπροστά σου να περάσεις, κρύα πηγή για να σταθείς, θα ξεδιψάσεις. Πόσες φορές δεν θα αφήσω την ανάσα μου απ' το στόμα, μη σε ταράξω όσο ονειρεύεσαι ακόμα. Πόσες φορές κι αν θες. Πόσες κι αν θες. Πόσες φορές μπροστά στα λόγια των χρησμών σου θα μείνω να κοιτώ σαν να ήμουν παιδί. Πόσες φορές θυσία θα κάνω όλες τις λέξεις στο βωμό σου να σε προσέχουνε σαν να είναι προσευχή. Πόσες φορές θα με κρυψώ να φυλάς το μυστικό σου, μια σταγόνα μέσα στον ωκεανό σου. Πόσες φορές
τόσες φορές. Θα περπατάω εκεί στην άκρη του γκρεμού σου και θα ζηλεύω το γαλάζιο του ουρανού σου. Πόσες φορές. Πόσες κι αν θες. Θα με κρυψώ να αναφυλάς το μυστικό σου, μια σταγόνα μέσα στον ωκεανό σου. Θα με σιωπή, μια μέρα φωτεινή. Θα με το χάδι στο λαιμό σου που κανένας δεν θα δει. Θα με πατρίδα να επιστρέφεις στην πληγή. Θα με μια θάλασσα ταξίδια για μια ολόκληρη ζωή. Θα περπατάω εκεί στην άκρη του γκρεμού σου και θα ζηλεύω το γαλάζιο του ουρανού σου. Λάθος στίχο. Δεν πειράζει. Πάμε να αφιερώσουμε αυτό στο Σάκη. Πάμε. Μήπως θυμάσαι ότι παίζαμε μαζί τις τελευταίες μέρες πριν την κάνει με αξιοπρέπεια και χαριτωμένα στον Καγκατίν. Να τα αφιερώσουμε εξαιρετικά. Ο Σάκης είναι ένας άνθρωπος πολύ αγαπημένος μας. Και εντάξει, δεν θέλω να κάνω λίπητερα τραγούδια τώρα και φλασάκια και τέτοια. Παίξουμε αυτό να το κάνουμε. Τα αφιερώσω και στον φίλο μου τον Σάκη Λαρόπουλο, να πούμε, που δεν ξέρω τον βλέπω και με εμπνέει για το τραγούδι αυτό. Σου είπα να μέτρησεις μαες είναι κρυστάλλι. Πήρες τη ρίδο πάνω αντίγιας μπουκάλι. Σου μου γλυκά μωρό μη με καταπιέσεις. Τέλειωσε την πλάτη μου και κάτω μη θέσεις. Ρούσε τη αγάπη μου στο λούτρο καμπινέ. Είναι που ζητώ νερό, κλείσε το ρουμπινέ. Δικαιοσύνη ήλιος το ήτος. Δεν παίρνει από το παράθυρο, άναψε το φως. Πανάκι, μανάκι, πανάκι, μανάκι. Πανάκι να βουλώσουνε τα λούκια, μανάκι. Πανάκι, μανάκι, πανάκι, μανάκι. Κουράγιο και τελειώνουν τα παλούκια, μανάκι. Έλα! Λέω να την κάνω, σιγά σιγά. Λέω να την κάνω. Βγάζω και το βυσματάκι. Και πες μας κανένα τραγουδάκι. Και που να πάω. Λοιπόν, βγάζουμε τώρα το καινούργιο δίσκο που έχει γράψει εξ ολοκλήρου μουσική στίχους ο Μανώλης Φάμελος. Δεν ετοιμάσαμε τίποτα από αυτό όμως να πούμε και καλύτερα γιατί το. Θα σου κάνουν άλλο εφαίρεμα σαν να μην στεναχωριέσαι. Ναι, να αγοράσουν το δίσκο. Πώς. Όχι, θα σου κάνει αφαίρεμα άλλο να έρθει μόνο σου. Ακριβώς. Και θα φέρει του καινούργιου σου φίλου, θα έρθω κι εγώ. Συμφωνεί, βλέπω. Είναι πολύ καλό δίσκο. Έχει μέσα φουντουριστικά στοιχεία όπω ένα τραγούδι που λέγεται Φωτόσπαθο. Έχει ένα για το survival που λέγεται Φοινικό Δέντρο. Και έχω γράψει και μερικά καινούργια δικά μου. Ένα έγραψα για την γενική κακοποίηση που λέγεται Προχώρα. Και ένα άλλο γράφω τώρα για τη αισθητική δυσλειτουργία που λέγεται Με το Μαλακό. Thank you.
μέσα στο ύφος ο συνήθως. Ταρταρούγα γυαλιά, κόκκινα μαλλιά. Μέσα στο ύφος τσιγάρο αναμένο κι εγώ πως πάντα εδώ περιμένω. Κι εγώ πως πάντα εδώ περιμένω. Αλλά εσύ κάτι έχεις, είσαι εδώ μα απέχεις. Από μένα, από σένα, από υγεία και ξένα. Αλλά εσύ κάτι έχεις, είσαι εδώ μα απέχεις. Από μένα, από σένα, από υγεία και ξένα. Να, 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 να. Να, να, να. Μέσα στο ημίφος ο συνήθως. Τα αρταρούγα καρδιά, κόκκινα φιλιά. Μέσα στο ημίφος τσιγάρο σβησμένο κι εγώ πως πάντα κορμί διψασμένο. Κι εγώ πως πάντα κορμί διψασμένο. Αλλά εσύ κάτι έχεις, είσαι εδώ μα απέχεις. Από μένα, από σένα, από οικία και σένα. Αλλά εσύ κάτι έχεις, είσαι εδώ. Εδώ από μένα, από σένα, από υγεία και σένα. Αλλά εσύ κάτι έχεις, είσαι εδώ, αν έχεις, από
Τέλεια! Στιβ Καρούζο, πάμε τον Καρούζο. Στιβ, θα μας πεις τον Καρούζο. Έτσι. Tira forte il vento sulla vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto. Poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie il sangue delle vene, sai. Vedere luce in mezzo al mare, in sole notti là in America. Nelle ampare la bianca scia di un'elica. Sento il dolore nella musica, si alzò dal pianoforte. Ma quando vide la luna uscire dalla nuvola, si è proprio dolce anche la morte. Guardò negli occhi la ragazza, quegli occhi verdi come il mare. Poi all'improvviso uscì una lacrima, credete di affogare. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie il sangue delle vene assai. Πρώτα που κάναμε μαζί όταν ξεκινήσαμε και τα παίζαμε παντού και γινόμασταν τεράστιες επιτυχίες σε όλο τον κόσμο που τα παίξαμε. Σαν πεθάνει
δικά σου μάτια φεγγούν σαν το φως σφορό. Σαν νυχτερινά καράβια που περνούν το φως σφορό. Θα αφιερώσω στον Γιώργο Νταλάρα για το χειμώνα που περάσαμε μαζί. Έμαθα πολλά από αυτό, είναι δυνατή. Γυράσκω, αίδη δασκόμενος. Έκλεισες το φως και πήγες. Έγινες νεφος που το πήρε ο αέρας σε μια πόλη αυτόματη. Τα βεγγαλικά σου μάτια ένα ολοκαύτω. Είμαι πια εγκλωβισμένος στα αρώμα σου, στο όνομα σου και στα μάτια, ναι, στα μάτια τα ψυχρά δεκά. Βεγγαλικά σου μάτια λάμπουν σαν το φως σπορό. Σαν νυχτερινά καράβια που περνούν το φως. Πάμε το μεγάλο μας σουξέ. Πού να ξέρανε αυτοί που το γράψανε ότι το κάναμε τόσο μεγάλη επιτυχία αυτό. Ένα καταπληκτικό τραγούδι του Θάνου Μικρούτσικου. Αλλά εγώ δεν το έλεγα επειδή είναι το Μικρούτσικου. Το έλεγα επειδή είναι ένας αγαπημένος στίχος του πολύ κολλητού μου φίλου Μάνου Ελευθερίου, για τον οποίο αισθάνομαι φοβερά υπερήφανος που είμαι φίλος του. Σε στους ουρανούς εξόρια μαύρη φλόγα πως η ζωή χαρίζεται χωρίς να ανατραπεί κι όλα τα λόγια των τρελών που ήταν δικά μας λόγια τα μάγευες με φάρμακα την ασωτή σιωπή. Περθούσες με τους ερωτές γυμνός και μεθυσμένος
Γιατί με τους αθάνατους είχες λογαριασμούς. Τις άριες μιας όπερας τράβλιζες νικημένος. Μιας επαρχίας μαθητής μπροστά σε δυο χρησμούς. Τι ζήλεψες, τι τα θέλες, τα ένδοξα Παρίσια. Έτσι κι αλλιώς ο κόσμος πια παντού είναι τεκές. Διεκδικούσες θαύματα που δίνουν τα χασίσια και παρέστησεις όσων ζουν μέσα στις φυλακές. Και μια βραδιά που τύθηκες ο Άμπλετ της Ελλήνης, εσβήσες με ένα αφήσιμα τα φώτα της σκηνής. Και μονολόγους άρχισες και νύγματα αλήθεις. Μιας τέχνης και μιας εποχής παλιάς και σκοτεινής. Πάμε το θεματάκι. Ακούστε κάτι το οποίο εγώ το θεωρώ μοναδικό. Ο Σαββόπουλος σε κάποια συνέντευξη είχε πει «Πες μας κάτι για το Χατζηδάκη». Και επειδή είναι σοφός άνθρωπος, το είπε με τρεις κουβέντες. Ο Χατζηδάκης απλά ήταν ο καλύτερος από όλους. Ο Χατζηδάκης ήταν όντως ο καλύτερος από όλους. Περάσαμε πολλοί τραγουδιστές από το Χατζηδάκη. Ένας χαρακτηριστικός όμως τραγουδιστής, τουλάχιστον από τις νέες γενιές, ο καλύτερος, σίγουρα, και γι' αυτό τον παρακαλέσανε, γιατί έχει πει τον αφρό της θάλασσας ο άνθρωπος, αλλά του λέω, Βασίλη μου, έλα σε παρακαλώ να μας πεις 2-3 τραγουδία του Χατζηδάκη. Αυτά που αγαπάμε τόσο πολύ, τα λέγαμε και εμείς με τον Παναγιώτη, αλλά σαν τον Βασίλη δεν μπορούσαμε να τα πούμε. Λοιπόν, ο Βασίλης Λέκασα, δεν μας πει 3 τραγουδάκια. Έλα ρε φιλαράκι. Όχι. Άμα να το πω μαζί, το έλεγα και μόνος μου. Καλύτερα να τα απολαύσω από κάτω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα ωραία λόγια. Αλλά για τον Μάνο Χατζηδάκη, όλοι οι τραγουδιστές, όσοι ευτύχησαν να τραγουδήσουν τα τραγούδια του, προφανώς η ευτυχία είναι που τα τραγουδήσανε.
ποιος είναι καλύτερος και ποιος είναι ακόμη καλύτερος δεν έχει καμία σημασία. Ευχαριστώ τον Λαβρέντη, ευχαριστώ τον Παναγιώτη, ευχαριστώ τα παιδιά όλα εδώ για τη συνοδεία. Ήθελα να πω κάτι για τον Βασίλη, γιατί είχα την χαρά να τον δω μετά από καιρό και να τον είδα ότι είναι κούκλος και πολύ ωραίος και πολύ γερός και ότι σήμερα ήρθε από ένα πολύ μεγάλο ταξίδι, δηλαδή το κουράγιο του το χειροκροτώ. Αυτό το μυαλό να φανταστεί από Σουηδία. Πάντως ήταν πολύ ευχάριστο το ταξίδι, Γιάννη, ήταν μουσικό ταξίδι. Βρέθηκα σε μια περιοχή και κάθε φορά βέβαια που βρισκόμαστε στη σκηνή είμαστε τυχεροί άνθρωποι, αυτό δεν λέμε, και μας ξεκουράζει και μακάρι να μας δίνεται κάθε φορά να κουραζόμαστε με αυτόν τον τρόπο. Θα ακούσουμε λοιπόν το τραγούδι, το «Έλα σε μένα», Μάνος Χατζηδάκης η μουσική, Νίκος Γκάτσος η στίχη και για όσους δεν γνωρίζουν προέρχεται από τη θεατρική παράσταση «Πορνογραφία», η οποία ανέβηκε το 1982 και είχα τη χαρά να παίξω Σπύρο κατά κάποιο τρόπο και ως ηθοποιός εκεί. Έλα σε μένα λοιπόν, Μάνος Χατζηδάκης, Νίκος Γκάτσος. Τραγουδάει ο Βασίλης Λέκας. Ταξίδι σ' άλλους τόπους, έλα σε μένα, έλα σε μένα. Κι αν πέσει απάνω σου το βράδυ με τα αστέρα του τα απελπισμένα, μη φοβηθείς από το σκοτάδι, έλα σε μένα, έλα σε μένα. Ζήσεις το όνειρο και πάλι, έλα σε μένα, έλα σε μένα. Για δεις καραβιά να σαν πάρουν, για δεις να ξεκινάνε τρένα, μη πεις μαζί τους να σε πάρουν, έλα σε μένα, έλα σε μένα. Μαράγδια, αγάπη κι ήλιο και εντυμένα, για την καρδιά σου που είναι άδεια, έλα σε μένα, έλα σε μένα. Έλα και κάθισε κοντά μου σαν ξεχασμένος αδερφός, να μοιραστείς τη μοναξιά μου και να σου δώσω λίγο φως. Έλα σε μένα, έλα σε μένα. Ο Κεμάλ. Και αυτό ένα χρόνο αργότερα, το 1983. Βέβαια η πρώτη εκτέλεση του τραγουδίου είναι δεκαετία του 70 με το New York Rock and Roll Ensemble που το ηχογράψε ο Μάνος Χατζηδάκης και είχα τη χαρά το 1983 να τραγουδήσω πρώτη φορά με ελληνικούς στίχους σε ελεύθερη απόδοση πάλι του Νίκου Γκάτσου. Κεμάλ λοιπόν. Πάμε να παίξουμε.
Ακούστε τώρα την ιστορία του Κεμάλ, ενός νεαρού πρίγκιπα της Ανατολής, απόγονο του Σεβάχ του Θαλασσινού, που νόμισε ότι μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Μα πικρές συμβουλές του Αλλάχ και σκοτεινές οι ψυχές των ανθρώπων. Στις Ανατολή στα μέρη μια φορά και έναν καιρό ήταν να βγει το κεμμένο βουλιασμένο το νερό. Στη Μοσούλη, στη Βασόρα, στην παλιά την Κουρμαδιά, πικραμένα πλένε τώρα τις ερήμου τα παιδιά. Κι ένας νέος από Σόι και γυμνιά βασιλική, αγρίκα ή το μυρολόι και τα ραβάει κατ' εκεί. Τον κοιτάνει δε του είναι με ματιά λυπητερή, κι οργός τον Αλλάχ τους δίνει πως θα αλλάξουν οι καιροί. Σαν ακούσαν οι αρχόντι του παιδιού την αφοβιά, ξεκινάν με λιγουδόντι και μελιόνταριο μποροβιά. Απ' τον Τίβρη στον Εφράτη και απ' τη γη στον ουρανό, κυνηγάν τον Αποστάτη να τον πιάσουν ζωντανό. Πέφτουν πάνω του τα στήθη σαν ακράτη τα σκυλιά, και τον πάνε στο χαλίφι να του βάλει τη θηλιά. Μαύρο μέρι, μαύρο γάλα, ήπιε εκείνο το πρωί, πριν αφήσει στην κρέμαλα τη στερινή του την γονοή. Συντροφιά. Σε ένα μήνα, σε ένα χρόνο βλέπουν μπρος του στον Αλλάχ, που απ' τον ψηλό του θρόνο λέει στον Αμινιανό Σεβάχ. Νικημένο μου ξεφέρει, δεν αλλάζουν οι καιροί, με φωτιά και με μαχαίρι πάντα ο κόσμος προχωρεί. Ποτέ. Καληνύχτα. Μπράβο, Βασίλη. Στην υγειά μας, ρε παιδιά. Νίκος Γκάτσος και Μάνος Χατζηδάκης πάλι, η μπαλάντα του Ούρη. Προέρχεται από κινηματογραφική ταινία το θέμα. Αργότερα μπήκαν οι στίχοι και το τραγουδήσαμε στη Ρωμαϊκή Αγορά 1986. Ουρανέ, όχι δεν θα πω το ναι. Ουρανέ, φίλε μακρινέ, πώς να δεχτώ άλλη σαν καλιά στη στοργή, πώς να δεχτώ
μάνα μου είναι η γη. Πώς να βρεθώ τη ζωή στο φως το ξανθώ. Αχ ουρανέ, πόνε μακρινέ. Κάθε δειλινό κοιτώ τον ουρανό, το γαλανό κι ακούω μια φωνή καμπάνα γιορτινή να με παρακινεί. Κάθε Κυριακή μου λέει να πάω εκεί, εκεί, εκεί που χτίζουνε φωλιά αλόκοτα πουλιά στου ήλιου τα σκαλιά. Ουρανέ, όχι δε θα πω το ναι. Ουρανέ, φίλε μακρινέ, πώς να δεχτώ άλλη σαν καλιά στη στοργή. Πώς να δεχτώ, μάνα μου είναι η γη. Πώς να δεχτώ τη ζωή στο φως το ξανθώ. Αχ ουρανέ, πόνε μακρινέ. Κάθε δειλινό κοιτώ τον ουρανό, το γαλανό και μια φωνή τρελή σαν χάδι και πυλή κοντά της με καλεί. Κάθε Κυριακή μου λέει να πάω εκεί, εκεί, εκεί μου τάζω και ανούς, κομίτες φωτεινούς και ό,τι βάζει ο νους. Ουρανέ, όχι δεν θα πω το ναι. Ουρανέ, φίλε μακρινέ, πώς να δεχτώ άλλη σαν καλιά στη στοργή. Πώς να δεχτώ, μάνα μου είναι η γη. Πώς να δεχτώ τη ζωή στο φως το ξανθώ. Αχ ουρανέ, πόνε μακρινέ. Μπράβο ρε Βασίλη. Μπράβο, μπράβο. Βασίλη, το δρόμι στο φως, για πες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πάσα αυτή. Κυκλοφόρησε πολύ πρόσφατα ένα τραγούδι. Ξέρεις, καμιά φορά περιβανευόμαστε για ορισμένες στιγμές. Το τραγούδι λοιπόν «Δρόμοι στο φως» είναι σε στίχους της Μαρίας Παπαδάκη και μουσική του Παναγιώτη Στεργίου. Είναι μια παραγωγή του International Foundation for Greece. «Δρόμοι στο φως». Και επειδή δεν στεγάστηκε σε δισκογραφική εταιρεία, είναι η πρώτη φορά λοιπόν μετά από αυτή την προτροπή να το παρουσιάσουμε και το τραγούδισα χωρίς να ανήκει σε κάποιο δίσκο. Το τραγούδι λοιπόν είναι η πρώτη φορά που καταθέτω ένα τραγούδι μέσα στο διαδίκτυο υπό την αιγίδα του Ιδρύματος και ήθελα να μιλήσω για αυτό το τραγούδι γιατί πραγματικά με κάνει πάρα πολύ περήφανο η στιγμή αυτής της που μου έτυχε μουσικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πάσα. Εύχομαι ο κόσμος να το ακούσει και να το αγαπήσει. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Βασίλη. Λοιπόν, πριν από κάμποσα χρόνια, είχαμε κάνει μια ταινία κινηματογραφική που λεγόταν «Ένας και ένας». Και έπαιζε ο Καλογερόπουλος, ποιος άλλος, ο Κιμούλης, η Ευελίνα Παπούλια. Έκανα μουσικές εγώ σε ταινίες, έκανα αρκετές. Αυτή λοιπόν είχα κάνει τη μουσική. Είχα κάνει ένα τραγούδι το οποίο ακούγονταν πολύ με στην ταινία κτλ. Και έλεγα θα γίνει μεγάλη επιτυχία. Και έγινε μεγάλη επιτυχία, το έλεγα ψυχούλα μου. Η ταινία αυτή πήγε στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης. Πήρε όλα τα βραβεία. Άκουγα λοιπόν, καθόμουν σπίτι μου εγώ τώρα και έβλεπα που μεταδίδαν τα βραβεία. Το βραβείο μουσικής, περίμενα λοιπόν τώρα, λέω, αφού τα παίρνει όλα, ξέρεις, αυτά πάρουν και εκτιμένη ταχύτητα. Όταν μία ταινία παίρνει ένα βραβείο, συνήθως θα σαρώνει όλα μετά. Περίμενα και εγώ λέω τώρα, σήμερα θα πάρουμε και βραβείο μουσικής στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης. Και τώρα λέει το βραβείο μουσικής και το πήρε αυτή η νύχτα μένει.
Τι λες, ρε φίλε. Έπαθα χλαπάτσα. Τι λες, ρε. Λέω, κάτσε να ακούσω τώρα τι είναι αυτό. Αλλά όταν τα άκουσα, λέω, δικαίως, ρε παιδί μου. Δικαίως το πήραν οι άνθρωποι το βραβείο του Κραουνάκη. Σήκω, κορίτσι μου, όμως. Σήκω, να μας μιλήσω αυτή είναι εκταμένη. Έλα. Λαβρέντι, μισό λεπτό. Να πούμε πρώτα το Καληνύχτα, ένα τραγούδι της κάτω Ιταλίας, και μετά το Αυτή η νύχτα. Ό,τι θες. Θέλεις. Ό,τι θες. Okay, για να τα γαλάσουμε τώρα. Έλα, και... Όλα εξαιρετικά τα λες, ρε, Δήμητρα. Mm. Τι εγκλήτια του συνύφτα φελόρια τα εγωμπλώνα πενσέονται σε σένα και του πει στη φενέστρα σου αγάπη μου της καρδιάς μου σου νύφτω την πένα. Πάμε τώρα να πούμε και το τραγούδι που το έχουμε αγαπήσει όλοι. Εγώ κάθε φορά που το λέω, έχουν περάσει τόσα χρόνια, ξαφνικά μέσα μου συμβαίνει κάτι. Έχω δονήσεις μέσα στην ψυχή μου, δηλαδή κάτι μου συμβαίνει περίεργο, κάτι μαγικό. Λοιπόν, αυτό θα το μοιραστούμε μαζί.
Πέλαγο να ζήσω δεν θα βρω σε ψυχή ψαριού κορμί γατίσιο. Κάθε βράδυ βγαίνω να πνιγώ. Πότε άστρα, πότε άκρη της αυλής σου. Κάτι κυνηγώ σαν τον ναυαγό. Τα χρόνια μου σε εντόνια μου τσιγάρα να τα σβήσω. Τι μας έκανες τώρα. Τι στο διάλο μας έκανες, τι να πω εγώ τώρα, δεν λέω τίποτα. Δεν είναι ωραία πράγματα που κάνεις. Δεν είναι ωραία αυτά που κάνεις, μην τα κάνεις αυτά. Άντε φυγέτε γιατί μας... Τρόπο μαγικό. Λοιπόν, όχι θα πω ένα... Τώρα μια και θέτεις το θέμα. Μόνο αυτό μπορώ να πω μάλλον. Και θα το κάνω και μάλιστα μια διασκευή blues. Θα πάτε να αγοράσετε το δίσκο μόλις βγει σε μερικές μέρες. Να τα ακούσετε. Έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Πάμε γιατί δεν, μετά από αυτό δεν μπορώ να πω και τίποτα άλλο. Πάμε τώρα, Love Radio, παιδιά, για φινάλε. Τα ωραία τραγούδια.
Ξέρετε, τελικά τα σπουδαία τραγούδια δεν έχουν πατρίδα. Αυτό στην περιοδία που κάναμε με τον Παναγιώτη, εγώ το παρουσίαζα σαν ένα δείγμα του ελληνικού blues. Οι Έλληνες που το ξέραν το τραγούδι, τα αγαπούσαν πολύ, γινόταν πανικός. Οι ξένοι είχαν πάθει πλάκα. Μου λέγανε τι τραγουδάρα είναι αυτή. Γράφετε τέτοια blues στην Ελλάδα. Και πούσα ακόμα, λέω. Πάμε. Κάνε λίγο φως. Κάνε φωτισμό περίεργο, εσύ. Σαν ηλιοθεραπεία είναι. Συγχωρώ σαν βροχή το χώμα, σε ζητώ. Απορώ με την καρδιά που
την υγειά μας ρε παιδιά. Στον κόμο Κηφισίας απάνω σου τραχάρω, σε ώρα απελπισίας Χριστό εγώ το χάρω. Χτύπησε καραμπόλα η βόλια η καρδιά μου, θα παίζω για όλα, ανάψε τη φωτιά μου. Πεθαίνω για σένα κι ας είσαι απάτη, δεν πά να είσαι ψέμα, εγώ σε λέω αγάπη. Πεθαίνω για σένα κι ας είσαι απάτη, δεν πά να είσαι ψέμα, εγώ σε λέω αγάπη. Να μας πει η φυσική, οι νόμοι δεν μετράνε, σε φάση με τα φυσική, τα πάθη κυβερνάνε. Αν είσαι άνθος του καλού, δεν ψάχνω αποδείξεις, στην αυταπάτη ενός τρελού θα ζω μέχρι να λήξει. Για πάμε! Πεθαίνω για σένα κι ας είσαι απάτη, δεν πά να είσαι ψέμα, εγώ σε λέω αγάπη. Πεθαίνω για σένα. Όπως το μαγαζί. Όπως το μαγαζί. Δε μου υπόσχεσαι ζωή και θαύματα δεν κάνω. Αν μου ζητάς καρδιά μου για σένα να πεθάνω, και μια δεύτερη φορά σαν το παλιό στρατιώτη θα πέθαινα αγάπη καλύτερα απ' την πρώτη. Και μια δεύτερη φορά σαν το παλιό στρατιώτη θα πέθαινα αγάπη καλύτερα απ' την πρώτη. Η φόβη σου κι η φόβη μου στο ίδιο το τραπέζι, στη μέση το φαρμάκι μας γλυκό σαν παιδί μέση, και μέσα του σαν ζάχαρη να λιώνει αυτό το αστέρι. Αυτό που πρώτη αγάπη μας έβαλε στο χέρι. Δε μου υπόσχεσαι ζωή και θαύματα δεν κάνω. Αν μου ζητάς καλύτερα για σένα να
στρατιώτη θα πέθαινα αγάπη μου καλύτερα απ' την πρώτη. Και μια δεύτερη φορά σαν το παλιό στρατιώτη θα πέθαινα αγάπη μου καλύτερα απ' την πρώτη. Κουραστήκαμε λίγο τώρα, έτσι. Είμαστε για να πάμε για ύπνο. Είμαστε εντάξει. Είμαστε εντάξει. Πάνω σηκώ. Για έλατε. Έλα για να κοιμούν. Παρκάρω το κύμα και σου μιλάω, έλα! Παρκάρω το κύμα και σου μιλάω. Κι εσύ που ξέρω πως δεν νοιάζεσαι. Εσύ που ξέρω πως δεν νοιάζεσαι. Τα καταράζεσαι που σ' αγαπάω, έλα! Μα την ουσία μου δεν την προσέχει και στις καρδιάς μου τα σκυρτήματα. Άλλα προβλήματα λες ότι έχεις και τι ζητάω. Τι ζητάω μια ευκαιρία στο παράδεισο να πάω. Και τι ζητάω. Τι ζητάω μια ευκαιρία στο παράδεισο να πάω.
Μπράβο, Μιλιώκα, μπράβο! Με το πάνω το λέγαμε μαζί ένα ολόκληρο καλοκαίρι από το τραγουδάσιο. Έχει στον νότο που τρίζει ο θάνατος για αγάπη κάνει κρότο σαν αδειό κάθισμα ταξίδεψα για χρόνια ψάχνοντας να βρω το κατάλληλο κορμί. Έχει στα φώτα έβρισκει νύχτα τα σημάδια της τα πρώτα. Είχα ξεμείνει από τσιγάρα και συμπόνια και εσύ με κέρασες καπνό με ένα φιλί. Ποια πόλη, ποια χώρα, ποια θάλασσα σε ταξιδεύει τώρα. Σωπαίνεις, θυμάσαι και μεθυσμένη μες στον ύπνο σου γελάς. Ποια πόλη, ποια χώρα, ποια θάλασσα σε ταξιδεύει τώρα. Εκεί στο νότο, εκεί μου χλήρωσε ο έρωτας στο λότο, ουλουριασμένη σαν τη σάβρα στη σκιά του. Στο μαύρο σου βυθό. Κλώμακα τίλια, ανάβει φτώχεια σου, κατάριζε με ζήλια. Μαζί λαβίζα, σ' αγαπώ, από κοιτά σου. Σαν ένα άρρωστο στη γούνια του μωρό. Ποια πόλη, ποια πόλη, ποια χώρα, ποια χώρα, ποια θάλασσα σε ταξιδεύει τώρα. Σωπαίνεις, σωπαίνεις, θυμάσαι, θυμάσαι και με δυσμένη μες στον ύπνο σου γελά. Ποια πόλη, ποια χώρα, ποια χώρα, ποια θάλασσα σε ταξιδεύει τώρα. Λοιπόν, εδώ συμβαίνει ένα παράξενο πράγμα σήμερα, περίεργο. Αυτό το τραγούδι δεν είχα σκοπό να το παίξω. Γιατί θες το έχω βαρεθεί, θες. Να το παίξω σήμερα για ένα και μοναδικό λόγο. Γιατί παίζει στο δίσκο όταν το γράψαμε ακορντεόν η Δήμητρα Καμπεροπούλου. Είναι εδώ. Και θα έρθει να παίξει τώρα. Έπαιζε τότε με τους Φιξλάξ, το πουλάκι μου, έλα εδώ χρυσό. Και για να έρθει τόσο πρόθυμα σημαίνει ότι το θυμάται ακόμα. Γεια σου, Δήμητρα!
γράφεις δεν θα έρθεις για διάκοπες. Χρωστάς μαθήματα μου λες. Φωτογραφίες στέλνεις απ' το Λούβρο και άλλες με το κάτω σου πολύ. Ο Τούρκος να πηδάει στα σκαλιά και ύστερα παιχνίδι να σου κάνει. Στη γάβα σου να τρέβει μια ουρά. Αυτός ο Τούρκος του κορφάρια. Στη γάβα σου να τρέβει μια ουρά. Αυτός ο Τούρκος Τούρκο θα με κάνει. Ζηλεύω το μικρό σου το κατή. Στα πόδια σου κοιμάζω τα διαβάζει. Δεν ξέρω αν είμαστε και μαζί ή μάλλον στο κρεβάτι το αλλάζεις. Δεν ξέρω αν είμαστε και μαζί ή μάλλον στο κρεβάτι το αλλάζεις. Ο λάθος πως σου έλειψα πολύ που στέλνεις κάποιον φίλο. Το χρόνο σου μετράς για το πτυχίο. Το γράμμα μου σου πάνε αστείο. Το Τούρκος τύπο και τα αραχτός. Φιλίες με τους Γάλλους σου να πιάνει. Να πίνει και να τρώει ό,τι τρως. Αυτός ο Τούρκος Τούρκο θα με κάνει. Να πίνει και να τρώει ό,τι τρως. Αυτός ο Τούρκος Τούρκο θα με κάνει. Ζηλεύω το μικρό σου το κατή. Στα πόδια σου κοιμάται όταν διαβάζει. Δεν ξέρω αν είμαστε και μαζί ή μάλλον στο κρεβάτι το αλλάζεις. Δεν ξέρω ή μάλλον στο κρεβάτι το αλλάζεις τι. Συγχώραμε που γίνομαι μικρός. Μια ανάγκη να σε νιώσαινε μεγάλη. Μα χρειάζουνια ουρίς ο μοναχός. Μα σε λαρή που λένε και οι καλοί. Μα χρειάζουνια ουρίς ο μοναχός. Μα σε λαρή. Για πάμε να δικό σας. Ζηλεύω το. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν είμαστε και μαζί. Δεν ξέρω αν είμαστε και μαζί. Ή μάλλον στο κρεβάτι το αλλάζει. Λοιπόν, μπράβο, Δημητρά, μπράβο! Μπράβο! Δημητρούλα μου! Δημητρούλα! Μπράβο, μπράβο! Στον Πάσο, Άκη Σαμπράζης. Μπράβο, Άκη! Στα τύμπανα, Άκης Γαβαλάς. Στα πνευστά, ο κύριος Αλέξανδρος Ζουγανέλης. Καμία συγγένεια. Ευτυχώς. Ακορντεόν Μάνος Γρισβολάκης. Σόλο κιθάρα, το καθαρό μου εξταλία, Στίβ Τεσέρ. Όλα, όλα. Αρκιβιάδης Κωνσταντόπουλος. Πάμε, πάμε. Α, κλείσουμε αυτό, αφού με αυτό κλείνουμε τόσα χρόνια. Πάντα. Πάμε. Πάμε.
Άμα θέλετε, ελάτε, ελάτε, ελάτε να το έχουν πάρει όλα. Πάνω, ξεκίνα, ελάτε. Δεν σε βάλω δύσκολα. Στην άκρη του απείρου, στη γμούλα των ήρου, σ' αγώνα που σάζει, όσο σου πιάζει. Και αέρα, ο κόσμος φοβέρα. Στη νύχτα κουρνιάζει, πως σε τρομάζει. Σου μοιάζει σελήνη, που να βρω γαλήνη. Στον άδεια να θέλω, πόσο σε θέλω. Σημάδια στην άμμο που απόψε θα σβήσεις. Ασπρόμαυρο μέλος κι ποιος μεταβάσεις. Σελήνη, που να βρω γαλήνη, στον άδεια να θέλω, πόσο σε θέλω, πόσο σε θέλω, πόσο σε θέλω, πόσο σε θέλω. Σου γαμπέλης. Λοιπόν, παιδιά, εντάξει, πρόβα, γράφουμε τώρα. Εντάξει, όλα καλά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ μόνο και στο τέλος επόμενης δεκαετίας εδώ θα είναι ο Λαβρίδιο. Καλή, θα ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.